αποφάσισες εσύ τις δοκιμές, ξεκινάμε από αυτό. Αν θα πάρεις ένα τυρί και το κόψεις, αρχίζεις και του μειώνεις την ημερομηνία λήξη συνεχώς. Δηλαδή, αν ένα γάλα είναι κακό, θα κάνεις ένα κακό τυρί. Πώς φτάνω από αυτό που είμαι εγώ σε αυτό που είσαι εσύ. Πολύ βρωμιά, αν δεν μπορείς να τα βρεις, τα φτιάχνεις. Στην Αθήνα και στα Πέριξ υπάρχει πάρα πολύ το γιαούρτι. Τη μόδα στο φαγητό αλλάζει. Αυτό θέλει να πάρει τα μέτρα. Μαλακίες λέει πάρα πολύ γρήγορα. Έθελα να μείνω μεταξύ έναν άσχετο μια ώρα το βράδυ. Γιατί δεν με απαντάς, ρε, την καμπύλια. Και άμα μου βρεις άτομο, φύγε. Η φύρα σου θα είναι πολύ περισσότερη από το κέρδος. Κάτι δεν μπαίνεις μέσα. Εγώ είμαι σε αυτό ότι άμα δεν μου αρέσει εμένα κάτι, δεν θα το φέρω. Όχι, μόνο δεν χρειάζεται. Επειδή εγώ θέλω να ξέρω πώς γίνονται τα πράγματα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να το ξέρεις για να ανοίξει ένα μπακάλικο. Δεν ξέρω, εσύ είσαι ειδικός. Εγώ γράφω εσύ. Τι έλεγες, θα ακολουθήσετε με. Τι εννοείς? Ναι, οι ορίζοντες ανοίξανε. Να φας κρέπα σοκολάτα μπανάνα φέτα. Θα βάλουμε στο βίντεο ενότητα αστεία αυτός. Όχι, το παρμεζάν έχει ένα πολύ ιδιαίτερο καθεστώς. Πόσα pop τυριά έχεις? Δεν έχει δουλέψει στο marketing καθόλου. Το πιο νόστιμο ελληνικό μπλε που έχω δοκιμάσει. Το ρουφόρ χαλάει. Από το χωριό μου, αυτός κάνει γαμό τα τυριά, αυτός τα οριμάζει σε συνθήκες πηλιάς. Ενδεχομένως Ενδεχομένως και άχρηστος. Η φέτα είναι λίγο πορνεμένη ιστορία. Κάσε. Οκ. Κανονικά το βίντεο πρέπει να ξεκινήσει με το βίντεο της Αλίκης να λέει «Κυρ Στέφανε», αλλά να το έχω αλλάξει στο AI και να βάλω και Θανάση, βάλε λίγο ζαμπόν ακόμα, ξέρω εγώ. Και Θανάση, ναι, και δύο ότι είναι και δεν σλάβει. Απ' το καλό. 4 μπύρες θα το κάψουμε από εδώ. Αυτό πολύ δύσκολη φάση. Στο σημερινό, δεν θα το πω, επεισόδιο βίντεο, σημερινή συζήτηση έχουμε τον Χρήστο Γκίκατσου, με το όνομα, και τον Θανάση τον Συμπέθερο. Εν τω μεταξύ, εγώ παλιά όταν έβλεπα Συμπέθερος, σας το είπα την άλλη φορά, νόμιζα ότι όντως είστε συμπέθεροι μεταξύ σας, ότι εσύ κάτι με αυτόν ή ότι εσύ είσαι κουνιάδος. Είσαι κάτι. Υπάρχει κάτι, αλλά είναι καμία σχέση με αυτό που σκέφτεσαι. Απλά γνωριζόμαστε από τα 12 μας από το σχολείο, από πρώτη γυμνασίου. Οκ, εντάξει. Δεν το ανοίξατε μαζί. Δεν είχαμε αυτή την ατυχία. Θεός, φύλαξε. Το σύμπαν. Το σύμπαν συνομότησε. Λοιπόν, Delicatessen. Μπακάλικο. Εν τω μεταξύ, εγώ έχω έρωτα γενικά με τα μπακάλικα. Και κυρίως, επειδή μου όταν πηγαίνω σε χωριά και αυτά, το μπακάλικο είναι ο τόπος που πρέπει να, δηλαδή σε κάθε χωριό να επισκεφτείς. Στο χωριό εκεί το δέχομαι το παντοπολείο, γιατί δεν είναι μπακάλικο καθαρό. Είναι κυριολεκτικά παντοπολείο. Ναι. Τύπου Ζήκος με τα τραπεζάκια και αυτά. Και έχω βρει κάνει τέτοια ρε παιδί μου και αυτά σε κάτι χωριά, σε βουνά και αυτά, αλλά έχουν ξαναπάρει λίγο τα πάντα. Τώρα είναι της μόδας λίγο αυτά, ό,τι μάζεψα από το βουνό, ξέρεις, όλα έχουν βότανα, όλα έχουν πράγματα κλασικά. Βασικά, γενικά, εγώ βλέπω τη φάση παντού ότι ξεκινάει λίγο ο κόσμος την εν μέρει αποκέντρωση, ακόμη και στο τουρισμό, ότι βλέπεις ότι ψάχνει λίγο να μην πηγαίνει μόνο πλέον σε πολύ τουριστικά μέρη και να πάει σε λίγο πιο alternative, ας πούμε, και αυτά. Και αυτό έχει έρθει και στο φαγητό και σε όλα, έτσι, και στα μπαράκια πλέον. Ναι. Δηλαδή έχει αλλάξει όλη η φάση. Πολύ υπέρ. Πώς λέει ο Ρήγας, είμαι υπέρ. Ωραία. Και αυτά. Λοιπόν, Θανάση, άνοιξε τους συμπέθερους. Ακριβώς. Καταρχάς, γιατί συμπέθεροι? Κατά λάθος. Γιατί το βγάλε η μάνα μου έτσι. Εμείς ανοίξαμε το 2001 με την Ένωση Πεζών στην Κρήτη, που άνοιγε τότε μαγαζιά. Η Ένωση Πεζών τα Πεζά είναι μια περιοχή στο Ηράκλειο. Η Ένωση Πεζών ήταν ένας συνεταιρισμός του Ηρακλείου. Δεν κάνουμε παράπονα για τα πεζοδρόμια. Ναι, νόμιζα ότι ήταν κάτι. Αν δεν το ξέρεις, εκεί πάει το μυαλό. Ναι, οκ. Ένας οδηγών, ένας πεζών. Λείπει μια πλάκα εδώ από το πεζοδρόμιο, οπότε τη φτιάξαμε και ανοίξαμε το μαγαζί μετά. Άνοιγε Ένωση Πεζών τότε πράγματα. Ήταν ένας συνεταιρισμός με λάδι, κρασί. Άρα έχεις καταγωγή από Κρήτη. Ναι, ο πατέρας μου. Και μετά, όταν δεν πήγαινε η κατάσταση, γιατί οι ενώσεις, γενικά οι συνεταιρισμοί είχαν διάφορα προβλήματα, το συνεχίσαμε μόνοι μας. Οπότε η μάνα μένω τα Τρίκαλα, ο πατέρας μου από την Κρήτη. Και κάπως έτσι έγινε αυτό το συμπεθεριό και συνέχισε το μαγαζί. Ουσιαστικά είναι αυτό, το συμπεθεριό, ουσιαστικά Ακριβώς. Το πάντρεμα. Εγώ είχα πάει το 2000, είχα πάει στην Αυστραλία σε ένα θείο μου που είχε ένα παντοπολείο, αλλά σε μεγέθη Αυστραλίας, είναι λίγο τα αμερικάνικα αυτά τα υπερμεγέθη. Δηλαδή ένα παντοπολείο, αλλά 400 τετραγωνικά. Το δικό μας το σούπερ μάρκετ. Ακριβώς. Ένα μικρό σούπερ μάρκετ είναι ένα μικρό σούπερ μάρκετ εκεί πέρα, όπως ήταν του θείου. Είναι ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ εδώ. Οπότε είχε την κάβα, είχε το μανάβικο, είχε το παντοπολείο μέσα, είχε ιταλικά, ελληνικά, γερμανικά πράγματα. Οπότε εκεί πέρα μου μπήκε εμένα το κακό σπυρί. Καταρχάς να πούμε, έχετε έρθει πολύ οργανωμένοι. Ναι.
Και αυτά με φανέλα, η πρώτη. Νομίζω πρέπει να το έχω και εγώ να το λέω ότι παιδιά, άμα είναι να έρθετε, θα έρθετε σωστά. Ωραία. Και πήρε το μικρόβιο. Πήρα το μικρόβιο εκεί πέρα. Ο πατέρας μου είχε ένα τυπογραφείο εκεί πέρα που είναι το μαγαζί, στα Εξάρχεια, και το χώρο που είναι η αποθήκη. Και επειδή είχε, ξέρεις, ο μπαμπάς να σας κάνει ένα μαγαζί, αυτό το παλιακό, του είπα άνοιξε το μπακάλικο, ρε παιδί μου, και όταν τελειώσει το σχολείο, θα το πάρω εγώ. Σε ρώτησε ποτέ να σου πει για την μπακάλικο, γιατί όχι τυπογραφείο ή τέτοιο ή... Με πήγεζε ότι έλα να ακολουθήσει το τυπογραφείο, εμένα δεν μου πολύ άρεσε. Okay. Πολύ βρωμιά, πολύ Βαριά μελάνι, βαρύ. Εντάξει, και το δικό μας είναι βαρύ. Νομίζω καλό σου βγήκε. Ναι. Υποθέτω πες τα τυπογραφία πλέον. Έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει. Όπως και τα παντοπολία έχουν αλλάξει, τα καφέ έχουν αλλάξει, όλα αλλάζουν. Οπότε το ανοίξαμε έτσι. Πήγα εγώ, μετά ξέρεις λίγο να θέλω να το φτιάξω λίγο περισσότερο. Έκανα την πρώτη ανακαίνιση, μετά έκανα τη δεύτερη. Ξεκινάς εσύ το παντοπολείο, αλλά η φάση είναι ότι υποθέτω δεν ήξερες τη δουλειά. Δεν ήξερα, δεν είχα ιδέα. Ξεκινώντας, ρωτώντας πας στην πόλη, θεωρώ, αλλά εγώ δηλαδή ερχόμενο στο μαγαζί σου, είδα ότι έχεις πόσους κωδικούς? Τρέχονται 800. Και μπορεί να είναι και λίγοι. Ναι, 800 πλάς, ας πούμε. Πώς φτάνεις από το να μην ξέρεις τη δουλειά, πώς φτάνω από αυτό που είμαι εγώ, που δεν έχω καμία σχέση με τον κλάδο σου, σε αυτό που είσαι εσύ? Ναι, θες καλούς συνεργάτες, θες πολύ διάβασμα. Για μένα το πιο σημαντικό είναι να το γουστάρεις και να τα αγαπάς. Γιατί αυτός ο άνθρωπος το γουστάρει, το αγαπάει, το ψάχνει, το εξελίσσει. Ένας πολύ καλός συνεργάτης ήταν ένας Πεζών, ας πούμε. Και τότε ο διευθυντής τους, ο Δημήτρης ο Μανουσάκης, που συνεργαζόμασταν μεταξύ ακόμη, ήταν φοβερός. Δηλαδή μπορούσε κάθονταν, σου εξηγούσε, είχε ένα ενδιαφέρον. Εγώ που πήγαινα σαν άσχετος μέσα σε εισαγωγικά, γιατί εντάξει, ρε παιδί μου, πηγαίναμε στην Κρήτη, πηγαίναμε στα Τρίκαλα, είχα αναμνήσεις από μπακάλικα και στα δύο. Στην Κρήτη, όχι τόσο στα μπακάλικα όσο οι γεύσεις. Στο χωριό της μάνας μου, το αποτύπωμα αυτό, ρε παιδί μου, που ήταν το μπακάλικο, το έχω ακόμη εικόνα. Και το μαγαζί τώρα, ας πούμε, εν μέρη το έχω φτιάξει και λίγο, έτσι όπως ήταν το μπακάλικο στο χωριό στα Τρίκαλα. Από ποιο χωριό? Από Ασπροκλησία. Okay. Και από Κρήτη? Από Κρήτη, από Ηράκλειο, από Τάμιας Παιδιάδας. Οπότε παντρεύοντας αυτή τη γνώση, ρε παιδί μου, μαζί με τους συνεργάτες, σιγά σιγά αρχίζεις και ανακαλύπτεις. Δηλαδή κάποιος σε βρίσκει, σε παίρνει τηλέφωνο, σου λέει έχω το τάδε. Ότι έρχονται σιγά σιγά οι προμηθευτές και γίνεται η δικτύωση. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα έρχονται, οπότε αρχίζεις δικτυώνεσαι. Μετά φτάνεις σε ένα σημείο που φαντάζεσαι πράγματα, τα βρίσκεις. Και αν δεν τα φαντάζεσαι, αν δεν μπορείς να τα βρεις, τα φτιάχνεις. Πέρα από το logistics, παιδί μου, πέρα ότι καταφαίνεις και έρχονται και σου στείνουν και σου συστήνουν, ας πούμε, κάποια προϊόντα τα οποία εσύ προφανώς μπορεί να μην τα ήξερες, μπορεί οτιδήποτε. Και αυτό σε βάζει και στο τρυπάκι, ρε παιδί μου, ότι κάποιος έρχεται με ένα καινούριο προϊόν. Τι είναι αυτό, για να ψάξω. Πώς έγινε αυτό. Εμένα εκείνη η απορία μου, γιατί πώς ξεκινάς, υποθέτω όταν εσύ είπες να ξεκινήσεις, ας πούμε, λες θα ξεκινήσω και θα έχω μέσα 700 κωδικούς. Ούτε καν. Εμείς ξεκινήσαμε και όλο αυτό το μαγαζί. Με 2 βαρέλια φέτα, σε εισαγωγικά. Ναι, στην ουσία είχε δώσει πάρα πολύ βάση στην Κρήτη. Γιατί η μεσογειακή διατροφή, τουλάχιστον της Ελλάδας, είναι συνυφασμένη με την Κρήτη. Οπότε ένα βασικό του είναι τα τυριά, το λάδι, τα παξιμάδια, δηλαδή αλλαντικά π.χ. δεν είχα μέχρι σχετικά πρόσφατα, δεν είχα μέχρι το 2010, δεν είχα κάνει μηχανικοποίηση, δεν κόβαμε αλλαντικά. Το αλλαντικό ήταν ένα κομμάτι του σούπερ μάρκετ, αυτό το τετράγωνο, ρε παιδί μου, το πραγματάκι, το οποίο... Το σαμπόν. Μπράβο, το κόβες, έτσι θα κάνεις, τόσο τετράγωνο. Ήταν αυτό. Μετά ξεκίνησε, ρε παιδί μου, κατέβηκε το Σαρίμπογια στην Αθήνα που είχε έτσι πιο... Ποιος κατέβηκε? Ο Σαρίμπογιας. Τα αλλαντικά τασάρι. Τα αλλαντικά τασάρι, ο οποίος είχε ένα αλλαντικό πιο premium, ας πούμε. Και αυτό ο οποίος που ήτανε? Είναι στη Δράμα. Ωραία. Φοβερά αλλαντικά, ρε παιδί μου. Πολύ, πολύ ωραία αλλαντικά. Και αυτός μας έβαλε στην ουσία όλη την Αθήνα, στο τρυπάκι, να έχει και ένα αλλαντικό πιο premium, πέρα από παστούρμα, σουτζούκι και... Τα απλά ζαμπόν, το απλό έτσι. Ναι. Άρα σου βάλε μετά αυτός ένα μικρόβιο. Αυτός έθεσε ένα πύχη και από εκεί και πέρα μπόρεσαν να κατέβουν και άλλες εταιρείες που φτιάχνουν αλλαντικά καλά. Και
κάποια και πιο νόστιμα ή κάποιες αντιγραφές ενδεχομένως. Κάποια καλύτερα, κάποια χειρότερα. Αλλά ξαφνικά βλέπεις. Είναι στα βόρεια, ρε παιδί μου, από Θεσσαλία και πάνω είναι οι περισσότερες αλαντοβιομηχανίες που έχουν αυτές τις premium σειρές κτλ. Αυτό μπορεί να βοηθάει κιόλας ότι επειδή ρε παιδί μου εδώ στην Αθήνα και εδώ προς τα κάτω ας πούμε, είναι πολύ πόλη και εκεί είναι περισσότερο χωριά σε εισαγωγικά που ασχολείται ο κόσμος και έχει ασχοληθεί με όλα αυτά. Έχουν κτηνοτροφία που δεν υπάρχει στην Αθήνα. Στην Κρήτη υπάρχει, το κάνουν τυρί στην ουσία το περισσότερο. Στην Αθήνα και στα Πέριξ υπάρχει πάρα πολύ το γιαούρκι, το γαλακτοπωλείο. Όπως είναι ρε παιδί μου και πολλά γαλακτοπωλεία που έχουν ανοίξει. Στη Βόρεια Ελλάδα έχουν και κρέας για παραγωγή αλλαντικό και για κρέας και στα τυριά εντάξει χωλένουν. Δηλαδή αν εξαιρέσει τη φέτα, τα υπόλοιπα είναι πολύ συγκεκριμένα, είναι μετρημένα στα δάχτυλα. Και μετά κινείσαι και λίγο βάσει γουστού. Βάσει γουστού δικού μου. Αυτό, ναι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, δηλαδή. Όταν πας, γιατί μιλάμε για να χτίσεις ένα τέτοιο, ρε παιδί μου, μια τέτοια αποθήκη, ένα τέτοιο, τέλος πάντων, στόκο, πώς να το πω, μια τέτοια ποικιλία, δεν ξεκινάει από το 0. Προφανώς, ρε παιδί μου, θα σου φέρνει, για να διάλεξεις 800, πιστεύω σου ήρθαν 8.000. Ναι, έρχονται. Ναι, κοίταξε, τα χωρίζει σε βασικές κατηγορίες. Δηλαδή, χωρίζει στα αλλαντικά, χωρίζει στα τυριά, τα παξιμάδια, το λάδι, τις σάλτσες, τα ζυμαρικά. Υπάρχουν πολύ βασικές κατηγορίες. Εκεί πέρα, επειδή και εμένα είναι πεπερασμένος ο χώρος στο μαγαζί, δεν μπορείς να το στρετσάρεις, να το κάνεις στις σοφές. Αυτό μέχρι και στο μαγαζί, άμα κάτσεις και παρατηρήσεις τα ράφια, είναι χωρισμένα με κατηγορίες, άμα τα προσέξεις. Ναι, υπάρχει τα είδη πρωινού, ας πούμε, που είναι τα μέλια, που είναι αυτά τα δημητριακά. Μετά πας δίπλα είναι κόκκινες σάλτσες, καυτερές, μαγιονέζες. Πας πιο δίπλα τα ζυμαρικά. Έχει μια νοητή σειρά, όπως είναι μια αποθήκη. Δηλαδή, όταν θα πας να πάρεις κάτι, πρέπει τα μέλια και τα είδη πρωινού να είναι κοντά, να είναι μαζί. Άσχετο αν θα το χρησιμοποιήσεις και κάπου αλλού. Και σε βοηθάει και στην οργάνωση και για να βλέπεις τι χρειάζεσαι άμεσα. Και στο τι μπορείς να πάρεις. Δηλαδή, όταν έχεις βαρεθεί κάτι, που εντάξει, η μόδα στο φαγητό αλλάζει. Δεν τρώγαμε τα ίδια πριν από 10 χρόνια, δεν τρώγαμε τα ίδια πριν από 20 χρόνια. Οπότε εκεί πέρα μπορείς, ρε παιδί μου, να φτιάξεις και να εμπλουτίσεις ή να μειώσεις από ό,τι υπάρχει μέσα σε ένα μαγαζί τέτοιο, ανάλογα με το κοινό, ανάλογα με το πόσο έχεις βαρεθεί εσύ να το βλέπεις και κατευθύνεις και τον κόσμο ότι ξέρεις κάτι, δοκίμασε αυτό γιατί το έκανα εγώ έτσι και μου άρεσε. Και παίζει πάρα πολύ από τους πελάτες να ρωτάνε αυτό πώς αλλιώς μπορώ να το κάνω. Έχω για μετά αρκετές ερωτήσεις τέτοιες. Και οκ, εδώ ήρθαν μόνοι τους οι προμηθευτές. Οι εκτός, μου είπες ότι έχεις και εκτός, ενώ ότι δεν έχεις μόνο ελληνικά προϊόντα. Όχι, τώρα έχουμε και εισαγωγής, τα οποία πάλι εκεί πέρα έχω κάνει 5 ταξίδια, ρε παιδί μου, ξέρεις, Γαλλία, Ιταλία, Γερμανία. Άρα η ζωή σου μετά, ανοίγοντας αυτό, ήταν σαν ένα επίκεντρο που πήγαινες ότι ξέρεις τι, κάτσε να δω και εδώ τι τρώνε. Κάτσε να δω εδώ. Όχι τόσο πολύ στις αγορές τους μου άρεσε να πάω. Αυτό. Δηλαδή, στη Γερμανία, ας πούμε, δεν παίζει πολύ αυτό. Στην Ιταλία και στη Γαλλία παίζουν λαϊκές, φοβερές λαϊκές. Ναι. Είναι εμένα το αγαπημένο μου. Οπότε στη Γαλλία, εκεί πέρα είδα πάρα πολλά πράγματα. Εννοείς που είναι οι αγορές, ας πούμε, που έχουν λαϊκές, τα τύπου. Ναι. Κανονικές λαϊκές, αλλά σου πουλάνε τυριά, σου πουλάνε αλλαντικά. Σου πουλάνε φρούτα, είναι γεμάτο αρώματα. Το ξέρω, σε πλατείες ουσιαστικά ολόκληρα. Εντάξει, και η Γαλλία φημίζεται. Ναι, που ήταν. Η Γαλλία, Ελβετία. Νομίζω η Ελβετία δεν φημίζεται κιόλας εδώ. Η Ελβετία, ναι. Στα τυριά σίγουρα. Έχει ωραία τυριά. Έχει σοβαρά τυριά. Και πώς φέρνεις ένα τέτοιο τυρί βρίσκοντάς το εσύ σε μια πόλη της Κιανής Ακτής να το φέρεις στην Ελλάδα? Δύσκολο, από εκεί είναι δύσκολο. Το πιο εύκολο κομμάτι είναι η Ιταλία. Το απευθείας είναι δύσκολο, γιατί έχουν άλλους όγκους. Δηλαδή, το να θες να φέρεις μια παλέτα είναι τόσο πολλά τα μεταφορικά που οριακά δεν αξίζει. Δηλαδή, σου βγαίνει πάνω κάτω το ίδιο όσο να το πάρεις από εδώ πέρα από ένα χονδρέμπορ. Αυτό. Άρα υπάρχουν χονδρέμπορες οι οποίοι θα μπορέσουν να σε εξυπηρετήσουν. Ναι, και επειδή έχουμε αποκτήσει τέτοια σχέση, τουλάχιστον με τον έναν το βασικό μου,
Εκεί πέρα έχω την αμεσότητα ότι μπορώ να του πω: ξέρεις κάτι, θέλω. Να μου βρεις αυτό. Όχι να μου βρεις, θέλω 1, 2, 3, 4 πράγματα. Αυτός που συνεργάζεσαι, ξέρω ότι τα έχει, πες μου ελάχιστη ποσότητα. Οκ. Εκεί πέρα η ελάχιστη ποσότητα, δηλαδή αν εγώ χρειαστώ μισή παλέτα, θα μπορεί να μου τη φέρει. Αν του πω τώρα 2 κομμάτια, δεν θα τα φέρει, δεν θα κάτσει να μπει να ασχοληθεί. Πιο πολύ σε φέρει να πας με Ryanair. Να το φέρεις. Ναι, έτσι. Οπότε είναι ένα κομμάτι ότι έχει αρκετή δουλειά ώστε να μπορώ να έχω έστω δεύτερο, τρίτο χέρι ένα προϊόν τέτοιο. Πόσα χρόνια το έχεις το μαγαζί? Τώρα είναι 25 φέτος. Μαζί με το άνοιγμα της Ένωσης Πεζών, ναι, 25. Πρώτο τέταρτο της εκατονταετίας. Μετά από 25 χρόνια, νιώθεις, παιδί μου, αυτή τη στιγμή ότι είσαι σε μια φάση ότι πλέον περνάς στο οργανωτικό κομμάτι? Γιατί για να φτιάξεις, παιδί μου, ένα τέτοιο χώρο ο οποίος έχει πλέον 800 κωδικούς, δεν είναι απλά περιμένω και έρχονται οι κωδικοί, πρέπει να έχεις και το οργανωτικό. Είσαι πλέον σε αυτό, δηλαδή έχεις κάνει λίγο πίσω, ας πούμε, για να έχεις... Δηλαδή να είναι κάποιος άλλος στην παραγωγή και εσύ να είσαι στο οργανωτικό, ας πούμε, στο logistics. Όχι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, παιδί μου, και η εξυπηρέτηση μου αρέσει. Μαυρίζω ώρες, γιατί απλά σκέφτομαι 15 πράγματα, σαν να κολλάει λίγο σκληρός, ξέρεις, δεν έχω RAM, κάτι τέτοιο παθαίνω. Θέλει ένα reboot εκείνη τη στιγμή. Ναι, ξέρεις, κολλάω, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχω ένα mini ERP μες στον εγκέφαλό μου, οπότε ξέρω τι έχω, πού το έχω, πόσο είναι, αν δεν θα τελειώνει. Ξέρω σχεδόν τα πάντα και στην αποθήκη, που είναι ο Χρήστος, και στο δικό μου μπροστά στη Γιαννική. Okay. Οπότε, ξέρεις, είναι... Εσύ πόσα χρόνια είσαι εκεί? 8. 8. Πόσο καιρό έκανες όμως για να... Γιατί εδώ είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που μπορεί να βοηθήσει, ας πούμε, στο να καταλάβουμε ότι εσύ για να μπεις να εγκληματιστείς, για να πεις ότι αυτή τη στιγμή έχεις πλήρη άποψη. Εγώ πήγα με 0 γνώσεις. Ναι, αυτό. Πόσο καιρό σου πήρε όμως? Έμαθα να κόβω τα τυριά, τι είναι, να δοκιμάζω, για να πω ότι έφτασα σε ένα καλούτσικο επίπεδο. Συγγνώμη, στο να δοκιμάζετε, άμα θέλετε, εγώ μπορώ να βοηθήσω. Δηλαδή, άμα καμιά φορά έχεις κάποια ένσταση ή δεν είσαι σίγουρος αν κάτι σου αρέσει, είμαι εδώ, είμαι 20 λεπτά από το μαγαζί σου για να έρθω να σε βοηθήσω. Δεν θα μου φας εσύ τις δοκιμές, ξεκινάμε από αυτό. Να σε βοηθήσω. Δεν θέλω βοήθεια, μπορώ και μόνος μου. Το ακούω. Μια δεύτερη γνώμη Δεν χρειάζεται. Η δικιά μου γνώμη πλέον είναι εξαιρετική. Ναι, αλλά την έκτισα τόσα χρόνια. Εσύ είσαι πλέον του μαγαζιού, είσαι σχεδόν συμπέθερος. Εγώ είμαι ο τρίτος στην οικογένεια. Δηλαδή είμαι εγώ αυτό που θα έρθει, θα σου πω, θα το παίξω ξένος και θα πω. Παιδιά, βάλτε με να δοκιμάσω. Αυτός θέλει να μου πάρει τα μέτρα. Λοιπόν, ήμασταν εκεί που λέγαμε ότι θα σου πάρω τα μέτρα. Θα πάρει στην δουλειά τα μέτρα όλα. Ναι, η ερώτηση ήταν, παιδί μου, ότι εσύ από όταν πήγες στο μπακάλικο, πόσο καιρό σου έκανε να πεις ότι πλέον καταλαβαίνω αυτή τη δουλειά και δεν εννοώ να πάρω τυρί να το κόψω? Νομίζω θα συμφωνήσει και ο Θανάσης κοντά στα 3 χρόνια. Μαλακίες λέει πάρα πολύ γρήγορα. Συγγνώμη για την... Για τα δικά μου δεδομένα, ότι να ξέρω ότι αυτό που θα δοκιμάσω μου βγάζει αυτή τη γεύση επειδή αυτό και αυτό. Εσύ εννοείς στο επίπεδο του... Το να μάθω σαν δουλειά, λες εσύ. Όχι. Να μάθεις σαν Χρήστος. Ωραία. Ότι να σου πει ο Θανάσης, ξέρεις τι, εγώ θα λείψω 1 μήνα. Ότι θα λείπει, ας πούμε, ρε παιδί μου, ο Θανάσης, να σου πει δούλεψε το 1 μήνα γιατί εγώ θα είμαι διακοπές. Αυτό πόσο καιρό θα... Όταν χρειάστηκε, επειδή είχε κάνει μια επέμβαση ο Θανάσης, είχα κατέβει από το. Γιατί είχαμε 2 κάποια στιγμή. Ένα υποκατάστημα στην Κεσαριανή και το κεντρικό που ήταν στα Εξάρχεια. Είχα πάει για 2 εβδομάδες για να μου δείξει πώς λειτουργεί το λογιστικό πρόγραμμα, πώς λειτουργούν οι αποδείξεις, η λιανική, η χονδρική και όλα αυτά. Και μέσα σε 2 εβδομάδες τα ψιλοέμαθα. Οκ. Νομίζω δεν είναι αυτή η απάντηση. Υπό ποια έννοια, παιδί μου? 2 εβδομάδες έκανες για να μάθεις πώς δουλεύει το μπακάλικο? Όχι, γιατί δούλευες ήδη πόσο καιρό εκεί. Όχι. Ο Χρήστος έκανε, θα σου πω εγώ, γιατί δεν τα θυμάται. Ο Χρήστος, όταν ξεκίνησε επάνω, το παιδί που είχαμε αγοράσει το μαγαζί, ήταν και ο λόγος που ήρθε ο Χρήστος καταρχάς. Δηλαδή, να σου πω και αυτό, πώς ήρθε ο Χρήστος. Αφού δεν γνωρίζετε από πάντα. Γνωριζόμαστε από παλιά, αλλά ο Χρήστος δούλευε αλλού. Okay. Οπότε, πάνω το μαγαζί το είχαμε ένα συνέτερο, δεν το είχα μόνος μου, στην Κεσαριανή. Οπότε μου λέει το γετό, μου λέει, πουλάει ο Νίκος το μαγαζί. Οκ, του λέω να το σκεφτούμε, εντάξει, δεν μπορώ να διχοτομηθώ, δεν είμαι αμοιβάδα, μπουρου. Αλλά του λέω, έχω κάτι στο μυαλό μου. Και είχα ένα λάθος νούμερο του Χρήστου, ένα ψηφίο. Εγώ θυμάμαι πάντα τα 3 τελευταία.
Σε όλα αυτά τα χρόνια, ρε παιδί μου, και μετά το σχολείο δεν χάσαμε επαφή. Γιατί στη δουλειά που ήμουνα, επειδή έπρεπε να κατέβω από κέντρο, ήμουνα σε ένα εργαστήριο με σφολιάτες. Οπότε έκανε και τις εισπράξεις το πρωί. Άφηνα του κέντρου κάθε Τρίτη τελευταίους. Οπότε πέρναγα, στάση στο Θανάση. Ναι. Κάναμε Το έτσι. άλλο αφεντικό. Ναι, ρε. Γιατί κόλλησε λίγο. Μια φορά ξέρεις τους 2 μήνες. Σχόλιο από κάτω, ρε, στο βίντεο, δεν ξέρω. Γι' αυτό άργωσε στο κέντρο. Οπότε είχα ένα λάθος νούμερο του Χρήστου. Αντί για 114, ξέρω, 144. Εγώ θυμάμαι πάντα τα 3 τελευταία νούμερα από τους αριθμούς. Το βρίσκω τέλος πάντων. Έστελνα μήνυμα μεταξύ έναν άσχετο μία ώρα το βράδυ. Γιατί δεν με απαντάς, ρε, τι καντήλια. Ο οποίος δεν μου απαντήσει ποτέ. Τι της έχω κάνει. Άλφα να σε βρω. Τι της έχω κάνει. Έμαθες τελικά ποιο ήταν ο άλλος αριθμός. Κοίταξε, ένας τύπος ήταν που τον πήρα τηλέφωνο και τον κατήγιασα. Του λέω τι θα γίνει, ρε, εσύ. Ποιος είναι. Λέω Χρήστο. Δεν νομίζω, λάθος κάνετε. Λέω χίλια συγγνώμη, μας καλά, γεια. Οπότε εκεί πέρα αντιλήφθηκα ότι παίζει κάποιο λάθος νούμερο. Έψαξα, βρήκα. Και αυτός Χρήστος. Και να πάρω αυτόν για δουλειά. Ναι, Ένα Χρήστο ψάχνω. και ήταν με μαλλιά. Ψάχνω ένα Χρήστο για δουλειά. Τέλος πάντων και τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω Χρήστο μου το γετό, κοίταξε να δεις, δουλεύεις. Μου λέει ναι. Γαμό το κάνω. Μου λέει γιατί. Του λέω το γετό ρε παιδί μου, έχει πει ένας φίλος να πάρουμε. Από εκεί κάθε φορά. Δεν τον είχα δει. Είχα να περάσω κανένα μήνα, ας πούμε. Γιατί είχα αλλάξει από το. σε βενζινάδικο τότε. Μου λέει για πες, τι είναι. Του λέω κοίταξε να δεις, κοιτάζουμε να πάρουμε ένα μαγαζί. Αλλά του λέω άμα δεν έρθεις δεν το παίρνουμε. Του λέω εντάξει, σου έχω εμπιστοσύνη ρε παιδί μου, θέλω εσένα. Καλά μου λέει, δώσε με κάνα 2 μέρες να το σκεφτώ. Ρε παιδί μου. Παίρνω στο βενζινάδικο, έχω μια προσφορά από ένα φίλο μου που γνωριζόμαστε από πολύ μικρή και θα πάω εκεί για δουλειά. Έχετε πρόβλημα? Πόσο καιρό χρειάζεσαι? Το συντομότερο, αν μπορείτε να βρείτε άτομο. Και άμα μου βρεις άτομο, φύγε. Έκλεισε. Στο βενζινάδικο για δουλειά. Έναν άλλο φίλο του. Δυσκολεύτηκα πολύ. Και έτσι ήρθε ο Χρήστος, οπότε το Χρήστο τον ανέλαβε. Εποχή είσαι, συγγνώμη, σε διακόπτω. 2000. 15-17. Ήταν η φάση της κρίσης, ρε παιδί μου, γενικά. Δηλαδή μετά το 8, 9, 10 ήταν η φάση της κρίσης ότι. Οπότε ήρθε, το Χρήστο τον ανέλαβε ο Νίκος, το παιδί που είχε το μαγαζί πριν, για να τον εκπαιδεύσει, που κάτσανε λίγο μαζί. Και νομίζω ότι σε έμαθε πάρα πολύ γρήγορα. Το Χρήστο δεν τον εκπαίδευσα εγώ. Εγώ τον εκπαίδευσα από το τηλέφωνο. Εντάξει, ο Νίκος που είχε το μαγαζί του είχε εκείνος 13 χρόνια. Πόσο το είχε. Ναι, μαζί είχαμε ανοίξει το ένα. Ο οποίος δεν είναι ότι είχε αλλαντικά κοπής, κυρίως τυριά. Είχε παξιμάδια, πιο κριτικό το στυλ. Οπότε για τυριά, παξιμάδια, μέλια και όλα αυτά ήταν περκέτη. Στη μηχανή, ας πούμε, κοπής για τα αλλαντικά, μαζί μάθαμε με τον Νίκο, ας πούμε. Αυτό, μπράβο, και αυτό που λες είναι κάτι που έχω παρατηρήσει, ρε παιδί μου, ότι γενικά το να ανοίξει, ρε παιδί μου, πολλοί μπαίνουν σε αυτό που λες ότι ξέρεις τι, θα ανοίξω κριτικά προϊόντα μόνο. Ενώ εσύ, ρε παιδί μου, μπήκες στη λογική απευθείας του Κριτικά ανοίξαμε κι εμείς. Και πότε πήρες την απόφαση να ανοιχτείς? Όταν κατέβηκε ήδη. Πολύ σύντομα, ναι, πολύ σύντομα. Αυτό. Αλλά ακόμα και τώρα έρχονται στο μαγαζί και μου λένε εδώ είναι το κριτικό. Οκ. Το έχουν στο μυαλό τους, ναι. Κριτική κουζίνα, ρε παιδί μου. Αν πας σε ένα μαγαζί με κριτικό, τι θα βρεις μέσα? Παξιμάδια. Παξιμάδια, τυριά. Τυριά. Ναι. Και τι άλλο? Μελιά. Μέλι, σωστό. Είναι 3 πράγματα. Και βότανα. Καλά, ναι. Αν έχεις παξιμάδι, τυρί και καναπάκι. Είσαι κριτικό, βαφτισμένο τέλος. Γι' αυτό σου λέω, γιατί π.χ. και εγώ στη γειτονιά μου έχω ένα μαγαζί κριτικό, καθαρό κριτικό όμως. Εσύ από την εμπειρία σου, ρε παιδί μου, τόσα χρόνια, που προφανώς έζησες και το μαγαζί σαν κριτικό και το μαγαζί σαν πλέον τελικατέσεν με πιο ανοιγμένο μενού, σε εισαγωγικά, κατάλογο. Το να ανοιχτεί σε περισσότερες, ας πούμε, να μην μείνεις αυστηρά, ρε παιδί μου, σε μια κατηγορία, δεν σου άνοιξε και το πελατολόγιο σου παραπάνω? Ναι. Απλά πρέπει να το κάνεις και με προσοχή, γιατί κοίταξε να δεις, τα προϊόντα μας εμάς είναι κοντόλικτα. Δηλαδή, αν θα πάρεις ένα τυρί και το κόψεις, αρχίζεις και του μειώνεις την ημερομηνία λήξης συνεχώς. Δηλαδή, το πιάνεις, το κόβεις, το επιμολύνεις συνεχώς με ένα μαχαίρι, με τα χέρια σου, το πιάνεις, δηλαδή με τον πάγκο σου. Τα αλλαντικά τα ίδια, ακόμα χειρότερα. Οπότε τα προϊόντα μας είναι κοντόλικτα. Δεν μπορείς ξαφνικά να μπεις και να έχεις 30 αλλαντικά, να έχεις 90 τυριά που έχω εγώ. Δηλαδή, κάποια στιγμή η φύρα σου θα είναι πολύ περισσότερη από το κέρδος και αρχίζεις να μπαίνεις μέσα. Ναι. Οπότε όλο αυτό το κάνεις σταδιακά.
Δεν μπορείς ξαφνικά να βάλεις ένα πολύ εξεζητημένο τυρί, αν δεν έχεις το κοινό. Όταν σε ξέρουν σε κριτικό μαγαζί, ή όταν σε βλέπει άλλο σου λέει ένα κριτικό μαγαζί. Αυτό. Δεν μπορείς να πας έτσι. Ναι, αλλά εσύ πώς κατάφερες να αλλάξεις την ταυτότητά σου? Λίγο. Σταδιακά. Δηλαδή, όταν μπήκαν τα αλλαντικά, εκεί πέρα ξεκινήσαμε με πιο κλασικά πράγματα. Ένα μεγάλο χειρομέρι, κάνα παστούρμα, με μια μικρή μηχανή, ξέρεις, έτσι πολύ ζόρι. Ναι, το ζήτημα. Ναι, δεν τη θυμάσαι, είχα μια ακόμη πιο μικρή. Πιο μικρή από τη μικρή. Ναι. Που ήταν, ναι ρε παιδί, τώρα με 20 πόντους μαχαίρι, δεν είναι. Τώρα είμαστε με τους 34 και πάλι 20 δεν μου φτάνει. πόντους, μορταδέλα δεν θα ακούγε. Δεν θα φτάνει. Ναι. Τι γύρναγες? Οπότε το κάνει σιγά σιγά. Μέχρι που φτάνει σε ένα σημείο, ρε παιδί μου, και ό,τι και να φέρει, θα φύγει. Απλά ό,τι και να φέρει, όταν λέμε ό,τι και να φέρει πράγματα, εγώ είμαι σε αυτό ότι άμα δεν μου αρέσει εμένα κάτι, δεν θα το φέρω. Δηλαδή, α πούμε, στο μαγαζί δεν υπάρχει τίποτα με καρύδα. Τίποτα. Γιατί δεν μου αρέσει καρύδα. Δηλαδή, όχι απλά δεν μου αρέσει. Εντάξει, είναι και η ταυτότητα του μαγαζιού κιόλας αυτό. Δεν νομίζω, γιατί νομίζω είναι σειρά. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να το δοκιμάσω. Δηλαδή, δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Οπότε, αν με ρωτήσουν αυτό είναι καλό, να του πω όχι. Γιατί καρύδα, ξέρω. Αλλά η καρύδα είναι ωραία για εσένα. Όχι, δεν είναι ωραία. Ερώτηση όμως. Άμα έρθω εγώ, έρθει ο Χρήστος, έρθει ο Βαγγέλης και αρχίζουμε και λέμε θέλω ένα τυρί με καρύδα. Καλά, ρε, τυρί με καρύδα έχεις. Δεν θα μπει στο πειρασμό. Ποτέ. Επειδή Έχει τύχει, ρε. Τις κλασικές μπαρίτσες, το Ινδοκάριδο, που είναι εξαιρετικές πεντανόστιμες. Ναι. Εμείς που δουλεύουμε στο μαγαζί, πελάτες που ζητάνε συνέχεια, που έχουμε τόσα γλυκάκια ωραία. Όχι. Ναι, ρε παιδί μου, και είναι και καρύδα και είναι και 5 άλλα πράγματα, ρε παιδί μου, τα οποία δεν μ' αρέσουν. Δεν μ' αρέσουν καθόλου. Οπότε δεν θα έρθει. Και οτιδήποτε να έχει μέσα, ας πούμε, καρύδα. Μπορεί να έχει καρύδα λίγο. Τι ήταν που είχες δοκιμάσει και λες, έχει καρύδα αυτό μέσα. Δεν το καταλαβαίνω τώρα στο τίποτα. Δηλαδή, μόλις το κάνω. Και παίζει να έχει μέσα 0,01% ρε παιδί μου. Πώς γράφει σε μερικά, έχει υπολείμματα. Ναι, περιέχει ίχνη. Ωραία. Πόσες κατηγορίες προϊόντων αντέχει βασικά το μαγαζί? Βασικά έχεις αυτή τη στιγμή στο μαγαζί, δεν από πόσους αντέχει. Κατηγορίες. Μπακάλικο αντέχει όσους θέλεις. Δηλαδή, και εγώ αν είχα παραπάνω χώρο θα είχα πολύ περισσότερα πράγματα. Θα ανοιγώσουν. Εύκολα. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που θέλω να φέρω και δεν χωράνε πια. Όχι, ο Θανάσης είναι, ρε παιδί μου, τώρα είναι το μαγαζί, πόσα τετραγωνικά είναι αυτό? 43 με την αποθήκη. 30 στην ουσία είναι 29 τετραγωνικά. Αν είχε ένα μαγαζί 80 τετραγωνικά, θα το γέμιζε και θα ήθελε και άλλο χώρο. Αν είχε ένα μαγαζί τετραγωνικά 200, θα το γέμιζε και θα ήθελε και άλλο χώρο. Αν είχε αποθήκη 500, θα τη γέμιζε και θα ήθελε και άλλο χώρο. Ανοίξαμε τώρα την αποθήκη. Δεν σε διακόπτω στη μέση, αλλά αυτό όμως δεν θα ήταν ένα τεράστιο ρίσκο, γιατί στα 39 τετραγωνικά θα πει κάποιος πιο πονηρός από μένα, σε προστατεύει και από τη φύρα. Ενώ ότι στα 500 τετραγωνικά που θα ήσουν. Παράδειγμα σου λέω ότι είναι τέτοιος άνθρωπος. Και το κάνει σταδιακά, δεν πας κατευθείαν. Είναι τέτοιος άνθρωπος. Δηλαδή, ό,τι να του δώσεις θα το γεμίσει και θα πει. Θα το γεμίσω έξυπνα. Δηλαδή, και εδώ πάει αυτό. Και εκεί πάει αυτό. Ναι, η αποθήκη ας πούμε, που ανοίξαμε τώρα για τη χονδρική, έφτιαξα ένα ψυγείο που είναι 29 τετραγωνικά και ένα οριμαντήριο για τυριά το οποίο είναι 12. Και λειτουργεί και σαν ψυγείο. Δεν το ανοίξαμε τον πρώτο χρόνο, γιατί λέω δεν χρειάζεται ακόμα. Είχαμε και κάτι θέματα με τη ΔΕΗ, μην κάψει κανένα μοτέρ. Βάλαμε έναν επιτηρητή τάσης, ωραία, όλα καλά. Και ήρθε η περίοδος να ξεκινήσουμε να φορτώνουμε τυριά. Γιατί τα τυριά έχουν ένα συγκεκριμένο κύκλο. Το πότε θα φέρεις, δηλαδή ένας παραγωγός θα ξεκινήσει να φτιάχνει τον Νοέμβρη. Το Φλεβάρι μέχρι και το Μάιο έχει πάρα πολύ καλό γάλα, πολύ δυνατό γάλα, οπότε κάνει παραγωγή τυριού full. Μέχρι το Δεκέμβρη θέλει να έχει αδειάσει τις αποθήκες του, που είναι τυριά ας πούμε, που έχουν γίνει τον Ιούλιο ενδεχομένως, τον Ιούνιο. Αυτά θα τα πάρεις, θα είναι 4-5 μηνών, δεν θα είναι ιδιαίτερα νόστιμα, θα τα κρατήσεις στο ψυγείο άλλους 6 μήνες. Εσύ, σαν επιχείρηση, εσύ θα τα κρατήσεις? Ποιος θα τα κρατήσει? Άρα ο παραγωγός θα στα πουλήσει παρόλο που δεν είναι απολύτως έτοιμο, ας πούμε, ένα τυρί. Ναι, γιατί θέλει να αδειάσει την αποθήκη του. Και εσύ, σαν επιχείρηση, πρέπει να έχεις και την εγκατάσταση να το πάρεις, να το κρατήσεις στις ιδανικές συνθήκες για να οριμάσει. Ακριβώς. Εγώ που το σκέφτομαι έτσι, ένα μαγαζί που δουλεύει, ρε παιδί μου, που δεν έχει χώρο, θα το πάρει από ένα χονδρέμπορο. Ναι. Που έχει κάνει αυτή τη διαδικασία. Okay. Δηλαδή, ένας χονδρέμπορος που συνεργαζόμαστε, που για μένα είναι, ρε παιδί μου, top. Και φίλος πάνω απ' όλα, έχει κάνει ένα. Τι είναι, 3ώροφο, 4ώροφο, το μεγαλακάκι.
Πρέπει να είναι Είναι τετράγωνο. ένα, δύο, Και είναι τώρα και ένα, δύο ολόκληρη όροφη με υπόγεια, ψυγεία. ισόγειο. Με τη Ναι, ριά. είναι. Μπορεί να είναι παιδί μου, δηλαδή. Και ωραίο. Οπότε αυτό θα κρατήσει τη ριά για να στα δώσει όρημα. Εφόσον είσαι ένα μαγαζί που δεν μπορεί να το κάνει. Και είναι 28 τετραγωνικά και το βλέπει ο Χρήστος και μου λέει: αυτό δεν θα γεμίσει ποτέ. Και καταφέραμε, νομίζω, πέρυσι, κάποια στιγμή, που ήταν όλο ράφια σκέψου γύρω-γύρω τίγκα. Και παλέτα στη βάλει μέση. και 2 παλέτες στη μέση, γιατί ανέβαινε η τιμή στην παρμεζάνα και ήθελα να πάρω παρμεζάνα. Οπότε πήραμε 1 παλέτα παρμεζάνα. Το οποίο πέρα το ότι ήταν λίγο στάξιμο, ρε παιδί μου, και στα χρήματα. Κοστοβόρο αρκετά. Είναι πάρα πολύ ακριβό. Σπορ. Αλλά είδε 2 χρόνια μπροστά από τότε σχεδόν, γιατί τώρα, όταν η αύξηση είχε γίνει πριν 2 χρόνια που ετοιμάζαν τις παρμεζάνες τότε, είναι 24 μήνες. Ναι. Τώρα θα πάρουν την αύξηση αυτές που θα βγουν αυτή η φουρνιά. Ναι, δηλαδή τώρα η παρμεζάνα παίρνει την αύξηση της τιμής πριν από 2 χρόνια, συν την αύξηση της ζήτησης. Η παρμεζάνα, είπες θέλει 24 μήνες για να οριμάσει. Είναι και αυτό στην ίδια κατηγορία ότι θα στο πουλήσει ο Ιταλός. Νωρίτερα δεν μπορεί να στο Όχι, πουλήσει. Θα στο πουλήσει. Αυτό Είναι pop με συγκεκριμένες αυτό. διαδικασίες. Άρα η παρμεζάνα δεν μπορεί να στην πουλήσει νωρίτερα. Όχι, η παρμεζάνα έχει ένα πολύ ιδιαίτερο καθεστώς. Γίνεται σε ένα πολύ συγκεκριμένο μέρος στην Ιταλία. Είναι Πάρμα και Ρέτζιο, μπορούν να φτιάξουν, ρε παιδί μου, συγκεκριμένη παραγωγή και έχει και το κονσόρτσιο το οποίο έρχεται, κάθε ελέγχει το τυρί και σου βάζει σφραγίδες. Ότι είναι όντως παρμεζάνα. Ακριβώς. Ότι έχει. Okay. Μια παρμεζάνα Όλες οι Ρετζιάνο. διαδικασίες έχουν γίνει όπως πρέπει. Υπάρχει παρμεζάνα Ρετζιάνο. Ναι. Υπάρχει παρμεζάνα Ρετζιάνο με τζάνο που είναι 12μηνη, που βγάζουν αυτές που μάλλον δεν μπορούν να οριμάσουν αρκετά και είναι και λίγο πιο οικονομικές. Πώς την είπες αυτήν? Παρμεζάνα Ρετζιάνο με τζάνο. Τζάνο. Μισής ορίμανσης. Τζάνο, ναι. Μετά παίζουν κάτι ρετινάτο τυριά που μπορεί να έχουν χτυπήσει, μπορεί να έχουν σκάσει, μπορεί να έχουν ανοίξει, τα οποία του τραβάνε η παρμεζάνα μαδής, έχει κάτι στάμπες καμένες. Ναι. Αυτή είναι μια σφραγίδα την οποία έρχεται το κονσόρτσιο, σου το σφραγίζει, φτιάχνει το τυρί, το οποίο γίνεται από 1.000 λίτρα γάλα. Είναι ένα τυρί αρκετά μεγάλο, είναι από 36 μέχρι 45 κιλά. Αυτό το σφραγίζει. Περνάει στο πρώτο εξάμηνο, σπατάει την πρώτη σφραγίδα. Και έχει και έναν αριθμό από κάτω. Οπότε περνάει όταν φτάνει στους 24 μήνες, 18 με 24, για να έχει και έναν αέρα, σου λέει ότι αυτή είναι κατάλληλη, παιδί μου, προς πώληση. Ναι, είναι παρμεζάνα. Είναι παρμεζάνα Ρετζιάνο. Πλήρη τις Που έχει προϋποθέσεις. πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά σαν τυρί. Η παρμεζάνα με την γκράνα παντάνο. Γιατί κακά τα ψέματα εμένα μου μοιάζει. Γευστικά δεν Μοιάζει έχει πάρα πολύ. τεράστια διαφορά. Στη διαδικασία έχει τεράστια διαφορά. Αυτό Ναι, η ήθελα να παρμεζάνα ρωτήσω. Ρετζιάνο γίνεται αποκλειστικά από γάλα ημέρας. Με Δηλαδή μόνο... πρέπει να είναι φρέσκο γάλα από συγκεκριμένες φυλές αγελάδας. Δηλαδή έχει συγκεκριμένα πράγματα και τέλος. Δεν... Αυτό γιατί εγώ πάντα πήγαινα, ρε παιδί μου, τέλος πάντων σε ένα σούπερ μάρκετ γερμανικό και έβλεπα τον γκράνα παντάνο, το δοκίμασα και λέω παρμεζάνα. Η γκράνα παντάνο είναι πάλι έκανε ποπτήρη. τη δουλειά της παρμεζάνας στο στόμα μου τότε. Μέχρι μετά που... Και η γκράνα είναι πόπτηρη. Απλά μπορεί να γίνει μέχρι και με γάλα μέχρι και 3 ημερών. Δηλαδή μπορεί να το βάλεις ψυγείο, να το έχεις, παιδί μου, στην παγολεκάνη, να μην είναι γάλα ημέρας. Okay. Μπορεί Αυτό να σημαίνει γίνει... ότι αλλάζει, ας πούμε, και τους μύκητες των 3 ημερών με το Καλλιέργειες, τέτοιο, αλλάζουν όλα μέσα. Παστεριώνεις το σιρό, αυτό δεν σε νοιάζει, γιατί επειδή παστεριώνεις το γάλα, η παρμεζάνα δεν θυμάμαι αν είναι παστεριωμένο. Ας πω την αλήθεια. Νομίζω ότι είναι, αλλά δεν είμαι και σίγουρος. Λογικά πρέπει να είναι. Η γκράνα γίνεται έξω από την περιοχή. Που Ναι, είναι, δεν ρε είναι παιδί μέσα, μου, ναι. Ρέτζιο και Πάρμα. Και μπορεί να φύγει, να είναι έτοιμο δηλαδή το τυρί, από 9 μέχρι και όσους μήνες θες. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να είναι ένα τυρί να το φτιάσεις να είναι καλύτερο από παρμεζάνα. Ναι, αν πάει 36 μήνες, ας πούμε, Μπορεί ή και νωρίτερα. 24 μήνες Μπορεί και να φτάσει καλύτερο. Μπορεί και νωρίτερα να είναι καλύτερο. Άρα, γκράνα παντάνο μπορούμε να φτιάξουμε, ας πούμε, και στην Ελλάδα. Όχι, γιατί είναι πόπτηρη. Είναι Είναι ιταλικό. και το... Φτιάχνουμε ελληνικό, σαν παρμεζάνα ή τη ρετζάνα του Η Τοσίτσα. Ρετζιάννα. Έτσι το ονομάζει. Που είναι και αυτό ένα πάρα πολύ νόστιμο τυρί. Και ρετζάνα. Ρετζιάννα, του κτήματος στο Σίτσα πάνω στο Μετσόβο. Το οποίο είναι φοβερό Άρρωστο τυρί, γάμο τα τυριά. Και επειδή οριμάζει και πολύ, δηλαδή οριμάζει και 20 και 24 και 36 μήνες. Κάποια φάση είχαν πάρει 36 μήνες, νομίζω. Ναι. Ανώμαλο τυρί. Και ξέρεις, ενώ έχει αυτά τα κρυσταλλάκια που κάνει η παρμεζάνα, που είναι φωσφορικά, αλλά τα ασβέστιο το οποίο ενώνονται, στην ουσία αυτό είναι και η γεύση του. Απλά τα pop τυριά, όπως και στην Ελλάδα, έτσι και στην Ιταλία,
Αυτό που έχουν περισσότερο είναι η υπεραξία. Δηλαδή, στην ουσία είναι ένα εξαγώγημο προϊόν. Γι' αυτό η Παρμεζάνα Ρετζιάνο ελέγχεται, κρατάνε πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Και ISO ασφαλείας, ας πούμε, και τα πάντα. Το ISO είναι διασφάλιση ποιότητα. Είναι διασφάλιση ποιότητας. Ότι δεν θα αρρωστήσεις από τις συνθήκες που γίνονται τα τυριά, ας πούμε. Ένα τυροκομείο παίρνει ISO, παίρνει μια πιστοποίηση ασφάλειας. Ότι είναι καθαρό. Ότι τηρεί τους κανόνες καθαριότητας. Χρησιμοποιεί, ρε παιδί μου, υλικά τα οποία είναι κατάλληλα για τρόφιμα. Ότι κάνει διαχείριση αποβλήτων. Σωστό καθαρισμό μετά την παραγωγή. Τα πάντα κοιτάνε. Ότι όλα τα πάντα. υλικά μέσα είναι, ξέρω εγώ, αλκαλικά. Ότι είσαι ασφαλής εδώ πέρα, δηλαδή, που αφήνεις το τυρί, είσαι ασφαλής να αφήσεις εδώ το τυρί. Θεωρητικά, ένα είδος ISO έχουμε και εμείς. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι στα καταστήματα να τηρούμε τους κανόνες του HACCP. Και έχουμε. Υγειονομικού κανόνα. Ακριβώς. Έχουμε, ρε παιδί μου, τα χαρτιά, πώς το λένε. Καθαριότητα, θερμοκρασίες, να φοράμε γάντια, να έχουμε. Πόσα pop τυριά έχεις? Πάρα πολλά. Στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλά pop τυριά ούτως ή άλλως. Σύνολο στην Ελλάδα έχουμε 28. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Υποθέτω γραβιέρες, η φέτα. Γραβιέρα Κρήτης. Στην Ελλάδα υπάρχουν 3 γραβιέρες pop. Γραβιέρα Είναι η Νάξου. Αγράφων Νάξου Κρήτης. Αγράφων Νάξου Κρήτης. Η Αγράφων είναι αυτή που λέμε αμφιλοχίας. Απλά η Αγράφων είναι το τυποποιημένο σαν pop. Ξινομυζήθρα Κρήτης, Το πιχτό ανεβατό αλοχανίο. γρεβενό, Ανεβατό, το ξύγαλο Σιτίας, η ξινομυζήθρα Κρήτης. Πιχτό αλοχανίο είναι τώρα Πιχτόγαλο, φρέσκο. Η φέτα. το αρσενικό Νάξου, Η φέτα. Η φέτα είναι λίγο πονεμένη ιστορία. το μανούρι. Το αρσενικό Νάξου, το μανούρι, Είναι το κατοίκιδο κρασοτήρι Κρασοτήρι δεν σύφνου. νομίζω, Ναι, είναι. είναι. Κρασοτήρι σύφνου. Μανούρα. Μανούρα, η μανούρα σύφνου ουσιαστικά. Μανούρα ναι. σύφνου. Οκ. Δεν ξέρω αν είναι το τυρί της πόσας. Γενικά παίζουν αρκετά από τυριά. Απλά στην Ελλάδα δεν έχουν ακόμα την υπεραξία σαν εξαγώγημα προϊόν. Γιατί ενώ έχουμε πολύ ωραία τυριά, πολύ νόστιμα, Δεν έχει με δουλέψει πολύ το ωραίες marketing. διαδικασίες, δεν έχει δουλέψει το marketing καθόλου. Και οι μόνοι άνθρωποι που μπορούν να δώσουν υπεραξία είναι αυτοί που το έχουν σκεφτεί λίγο περισσότερο και δουλεύουν λίγο πιο τοπικά. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που έχει δώσει υπεραξία, δεν ξέρω καν να πούμε ποιος και τι. Είναι στην Ιθάκη. Ο Λαζαρέτο. Το Λαζαρέτο. Ναι, πώς το λένε, δεν θυμάμαι. Ο Καραβίας, ο οποίος, ρε παιδί μου, αυτός έχει δώσει βάση ότι εμείς εδώ πέρα φτιάχνουμε τυρί μόνο από το πιο γάλα, με συγκεκριμένες διαδικασίες και οριμάζει ωραία. Δηλαδή, έπαθα πλάκα με το πόσο καλά. Ο οποίος οριμάζουν βέβαια τα ακούς τυριά την του. τιμή και λες. Φοβερά ακριβώς. Ταξίζει. Για μια στο τόσο ταξίζει να πεις ότι Όχι μόνο ξέρεις για μια τι. τόσο, φτιάχνει ένα μπλε τυρί. Έχεις την προσοχή μου. Δεν καταλαβαίνεις. Είναι από το πιο νόστιμο ελληνικό μπλε τυρί που έχω δοκιμάσει. Άκου τώρα τι έγινε. Πάω εγώ Γαλλία τώρα το 17. Ερωτευμένος με το μπλε τυρί Παύλα Ροκφόρ. Πάω σε ένα σούπερ μάρκετ κάτω από το σπίτι και παίρνω 2 είδη Ροκφόρ από τη βιτρίνα και ένα Ροκφόρ συσκευασμένο. Γιατί ήθελα να τα δοκιμάσω, ρε, μου λέω κάτσε, Γάλλη, Ροκφόρ, αούα. Παιδιά, δεν μ' άρεσε κανένα. Το ένιωθα, λες και ήταν... τι να σου πω τώρα, κάλτσα οικοδόμου μετά από 3 μέρες δουλειά που δεν έχει γυρίσει σπίτι. Γι' αυτό δεν μου αρέσει το ροκφόρ σαν ροκφόρ, επειδή είναι πάρα πολύ έντονο. Ας πούμε. Το κλασικό του ροκφόρ είναι αλμυρό. Δεν έχει εννοήσει τη μυρωδιά του αυτή την ποδαρίλα. Του με Και αυτή η ποδαρίλα είναι δηλαδή. Είναι η νοστιμιά. Όχι, εμένα μου αρέσει το ροκφόρ. Αυτό είναι το θέμα. Τι Ότι ροκφόρ τρως εδώ. Τι ροκφόρ τρως εδώ. Δηλαδή άλλο το μπλε τυρί Δανίας, άλλο το ροκφόρ, άλλο την κοργκοντζόλα. Μπλε είναι όχι, όλα. Αλλά... Κοίτα, να σου πω, δυστυχώς... Το President, ρε παιδί μου. Πώς? Το President. Πιο γνωστή εταιρεία. Το πιο Το γνωστό. President είναι μπλε τυρί, όχι, είναι μπλε τυρί, Το δεν President είναι είναι ροκφόρ. ροκφόρ. Όχι, εγώ καταρχάς μπλε τυρί, αλλά και ροκφόρ από βιτρίνα. ρε Το παιδί μου, μπλε πώς τυρί θα δεν μου είναι βάλουνε. ωραίο, ας πούμε. Το μπλε τυρί είναι μ' αλμυρό, αρέσει. αγελαδινό. Αλλά είναι και βουτυρένιο. Το μπλε τυρί Δανία, ας πούμε, μου αρέσει πάρα πολύ. Περισσότερο από το ροκφόρ. Και είναι και βουτυρένιο, είναι και αυτά. Είναι άλλα γάλατα. Το ροκφόρ είναι πρόβιο. Οκ. Οπότε, Άρα πιο έντονο. είναι γλυκό, είναι πολύ αλμυρό. Και το ροκφόρ τι είναι, έχει τρύπα μέσα
Το οποίο αλλά έχει τρύπα και το τυρί το ίδιο. Δεν είναι αυτό το μασίφ που βλέπεις στο μπλε τυρί Δανίας, που έχει μούχλα μόνο στην τρύπα. Το επιμολύνουν. Ναι, όλο αυτό είναι επιμόλυνση, ρε παιδί μου. Που αυτό τι κάνουν. Έχει το τυρί, το τρυπάς. Αν το δεις, όλα έχουν τρύπες από πάνω. Γιατί ο μύγητας, ρε παιδί μου, αυτό είναι πενικυλίνη στην ουσία. Τι είναι ένας αερόβιος μύγητας. Αν δεν υπάρχει αέρας, δεν υπάρχει αυτός μέσα. Οπότε τι κάνεις, το τρυπάς. Για να κυκλοφορήσει ο αέρας. Ακριβώς. Έχει οξυγόνο, οπότε εκεί πέρα ξεκινάει και μεγαλώνει. Και αυτό έχει ένα στάδιο, έτσι. Όταν μεγαλώσει πάρα πολύ, θα καταρρεύσει εκεί πέρα. Δεν θα είναι τόσο νόστιμο. Χάζει η ερώτηση της ημέρας. Το ροφόρ χαλάει. Πρακτικά ή θεωρητικά. Χαλάνε, ρε παιδί μου, όλα τέτοια χαλάνε. Δηλαδή το ροφόρ δεν χαλάει, τι γίνεται. Καταραίω, μην κοιτάς. Εσύ, ας πούμε, έχεις ροφόρ στο μαγαζί. Ναι. Πώς καταλαβαίνεις ότι πάει να χαλάσει, ας πούμε, ή ότι βλέπεις ότι πέρα από την ημερομηνία που μπορεί να ξέρεις ότι υποθέτω ότι σημειώνεται πότε κόβεται ένα τυρί και τέτοια. Είναι πάνω η ετικέτα, ρε παιδί μου, και ξέρεις ακριβώς τι Ότι παίζει. αυτό το κόψαμε τα Η ημερομηνία λήξη, ας πω, η ημερομηνία λήξη είναι ειδικά στο τυρί. Θεωρητική. Εμένα μου αρέσουν τα τυριά, ας πούμε. Εγώ τα τυριά που τρώω στο σπίτι, τα τρώω συνήθως κάποια συγκεκριμένα αφού λήξουν. Δηλαδή, έχω ένα. Μου έχει φέρει ένας πελάτης μου. Ο άνθρωπος που δεν έχει φύρα. Δεν είναι αυτό το θέμα, δηλαδή. Το κάνω από Πιο τσιμπουνιά άλλο κατά ήταν βάση. και το- Γιατί και το λυπάμαι να τα τέτοιο. πετάξω, οπότε τα τρώω. Το Stilton που είχαμε φέρει. Τώρα θα Ναι, είχαμε φέρει ένα Stilton, ρε παιδί μου, κάποια στιγμή και μας είχαν μείνει λίγα κεφάλια. Οπότε, λιγμένο. Είναι αλλού. Είναι άλλο τυρί. Δεν- Είναι πολύ πιο νόστιμο, ρε παιδί μου. θα ιδιάσω λίγο. Φέτα. Όταν μείνει στο τάπερ, ρε παιδί μου, μια εβδομάδα που φτιάχνει αυτή την κυτρινίλα απ' έξω. Παιδιά, κράξτε με, βρίστε με, η κοπελιά μου με βρίζει. Μου άρεσε. Το έχω σε λες- διάφορες. Και δηλαδή εμένα τώρα μ' που το αρέσει. είπες, Και εμένα μ' νιώθω, αρέσει. παρόλο αυτά- που το τρώω και λέω μέσα μου, εντάξει, okay, να είμαι κοντά σε απόσταση ασφαλείας από τουαλέτα αυτή την περίοδο, λέω ότι ρε εσύ είναι ωραία. Δηλαδή νιώθω λες και αυτή η φέτα, γενικά εγώ με τη φέτα έχω έναν έρωτα του στυλ ότι τι. Θέλω η φέτα να έχει έντονη γεύση. Καλή ώρα μ' αρέσει και το γιδοτήρι, πώς λέγεται, φέτα γίδινη, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Λευκό Τυρί. κατσικίσιο τυρί. Κατσικίσιο τυρί, ναι. Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει έντονη γεύση. Μου αρέσουν οι βαρελίσιες, γιατί έχουν και αυτό το, ξέρεις, τη γεύση από το βαρέλι. Δεν ξέρω αν αυτή είναι Ναι, το βαρέλι το- κιόλας εφά. Και μου αρέσει η έντονη γεύση, ρε παιδί μου, σε ένα τυρί. Οπότε εκείνη την ώρα το τρώω, ρε παιδί μου, και αυτά, παρόλο που οι άλλοι με βλέπουν και αηδιάζουν. Εγώ λέω, ρε φίλε, κοίτα πόσο ωραία έχει οριμάσει αυτή. Και να σου πω, εμένα μου λέγε ο πατέρας μου, λέγε, ξέρω καμιά φορά όταν έμενε στο σπίτι και αυτά, λέει, εντάξει ρε παιδιά, λέει, οι άλλοι το πουλάνε, λέει, πιο ακριβά αυτό. Καλά, για Εντάξει, δεν είναι το ίδιο. Εκεί πέρα τώρα μιλάει και σε άλλα μονοπάτια. Ρε παιδί μου, ένα τυρί, ας πούμε, ένα μπλε τυρί, το επιμολύνεις με συγκεκριμένους μύκητες. Παίρνεις το γάλα, το παστεριώνεις, στην ουσία τι κάνεις, το σκοτώνεις. Σκοτώνεις τους μικροοργανισμούς που έχει μέσα. Η παστερίωση δεν σου λέει ότι έκανα το γάλα υγιές, δεν το αποστηρώνεις. Το παστεριώνεις, δηλαδή κατεβάζεις, νομίζω 10 στην Τετάρτη, 10 στην Εβδόμη, τους μικροοργανισμούς που έχει ήδη μέσα. Τους κατεβάζεις σε ένα επίπεδο ασφαλείας. Αυτό δεν σημαίνει, δηλαδή, αν ένα γάλα είναι κακό, θα κάνεις ένα κακό τυρί. Αν ένα γάλα είναι καλό, θα κάνεις ένα πάρα πολύ καλό τυρί. Και υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορεί να δουλεύουν μέσα. Έχει να κάνει καθαριότητα, ρε παιδί μου, στα αρμεκτήρια, καθαριότητα στο ζώο, αν το ζώο είναι άρρωστο, αν δεν είναι. Δηλαδή, αν πάρεις ένα γάλα το οποίο το ζώο έχει φάει αντιβίωση, δεν θα καταφέρεις να φτιάξεις τυρί ποτέ. Γιατί έχει φάει αντιβίωση. Ωραία, εσύ το επιμολύνεις με μικροοργανισμούς μέσα. Αν το γάλα έχει αντιβίωση, ο μικροοργανισμός που θα πετάξει θα πεθάνει. Θα πεθάνει. Δεν μου πες ότι ένα ζώο έχει μια μαστίτιδα. Το γάλα μπορεί να έχει αίμα. Αυτό δεν μπορεί να το κάνεις κάτι, θα το πετάξεις το γάλα. Ναι, κατάλαβα. Δεν θα το πετάξεις μαζί με το καλό το γάλα μέσα. Το θέμα ποιο είναι, ότι αν ένα ζώο παίρνει αντιβίωση, δεν μπορείς να φτιάξεις τυρί από αυτό. Δεν σου μιλάω να είναι 1%, αλλά αν έχεις ένα κοπάδι που έχει και τα 100 ζώα παίρνουν αντιβίωση, από αυτό το γάλα δεν μπορείς να κάνεις τυρί. Ενδεχομένως να μπορείς να το πιείς, να το δώσεις, ρε παιδί, να το περάσεις, να το πουλήσεις. Αλλά τυρί δεν μπορείς να κάνεις. Γιατί το τυρί προκειμένου πρέπει να το ρίξεις μικροοργανισμούς.
προκειμένου να αποκτήσει μια ωραία γεύση. Και μετά την πιτιά για να πήξει. Εσύ σαν Θανάσης φτιάχνεις δικό σου τυρί, έχεις μπει ποτέ στο πειρασμό να πεις ότι ξέρεις τι, έχω δει τόσο πολλά για τα τυριά, ρε παιδί μου, και αυτά, οπότε να κάτσω να φτιάξω κι εγώ ένα δικό μου για να δοκιμάσω αν μπορώ. Να ήταν μόνο το τυρί. Για μένα με έφτιαξε γυναίκα μου, ρε παιδί μου, σε αυτό, γιατί μου χιάσει εντελώς. Ναι, και πήγα σε μια σχολή, ρε παιδί μου, είχαμε φοβερό καθηγητή, εξαιρετικός, με τον οποίο μάθαμε, ρε παιδί μου, να κάνουμε τυριά στη σχολή. Ναι, οπότε όταν πήγα, ρε παιδί μου, στη σχολή, ξεκίνησε ο δάσκαλος στα κλασικά, γιατί έρχεσαι εδώ, όλους. Εγώ του είπα ότι έχω πάρα πολύ, ότι μου αρέσει να πειράζω τυριά, δηλαδή δεν θα πάω να δημιουργήσω ένα τυρί. Ούτε τυροκόμος είμαι, ούτε τυροκομείο έχω. Οπότε μπορώ να πάρω ένα έτοιμο τυρί, ενδεχομένως να μπορέσω να το πειράξω λίγο στις καλλιέργειες, άμα θέλω να κάνω κάτι. Να πειραματιστείς. Ναι, που σε πιο μεγάλο επίπεδο, γιατί οι καλλιέργειες, ρε παιδί μου, είναι φακελάκια του τόνου, ας πούμε. Να κάνεις παραγωγή του τόνου. Οπότε καλλιεργείς ένα τυρί έτσι όπως θα το κάνεις, και εγώ αυτό που μπορώ να κάνω είναι να το πειράξω με γεύσεις. Δηλαδή, ένα τυρί που έφτιαξα, που ήταν και ένα μάθημα που μας είπε: φέρτε ό,τι μπαχαρικά θέλετε να φτιάξουμε ένα τυρί. Εγώ του πήγα σκόρδο εστραγκόν πιπέρι και φτιάξαμε ένα τυρί, ρε παιδί μου, στην ουσία και κυκλοφορεί τώρα πια. Το νασίτικο, από το Θανάσης Νάσος νασίτικο, δίπλα από την Ψήμηθο. Είχαμε πεθάνει στο γέλιο. Το οποίο είναι ένα τυρί, παιδί μου, αυτό το φτιάξαμε, βγήκε πάρα πολύ ωραίο, το φτιάχνω στο τυροκομείο της Ιου. Το φτιάχνουμε εκεί πέρα κανονικά τώρα πια. Ναι. Και το έστειλα και σε έναν διαγωνισμό στις Βρυξέλλες, στο International Taste Institute, το οποίο, ρε παιδί μου, του δώσα μια πάρα πολύ καλή βαθμολογία. 2 αστεράκια στα 3, πήγε πάρα πολύ καλά. Ναι, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι δεν το έκανες μπακάλικα. Με την έννοια ότι δεν είπες: έχω δει 5 πράγματα, έχω πάει σε 2 τυροκομεία, πάρω λίγο τυρί, θα βάλω λίγο αυτό, να δούμε τι θα βγει. Πήγες και το σπούδασες. Ναι, κάναμε ένα χρόνο σεμινάρια στην ουσία. Αυτό, φίλε, ναι, αλλά θέλω να σου πω, ρε παιδί μου, ότι αυτό είναι ωραίο. Δηλαδή δεν είναι ότι αυτό κυριολεκτικά ότι είπες ας το κάνω, το γούσταρες. Όχι, εκεί είδα μπήκες στη διαδικασία ολόκληρη να το κάνεις. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Είδα και πράγματα τα οποία ενδεχομένως να έκανα λάθος. Τα είχες αλλιώς στο μυαλό σου. Τα είχα αλλιώς στο μυαλό μου. Είδα προβλήματα στην τυριά που ήδη είχα. Γιατί, ρε παιδί μου, επειδή είχαμε και μάθημα προβλήματα τυριών, ο Θοδωρής είναι. Καλά, ο Θοδωρής είναι. Είχαμε τους δασκάλους, δηλαδή, στα εξηγεί τόσο ωραία. Θοδωρής είναι ο δάσκαλος που είχαμε. Και κάνει τα σεμινάρια. Επίθετο. Ο Πάσχος. Είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, στο Γεωπονικό. Ναι, εξαιρετικός. Ο οποίος έχει και ένα φοβερό τόνο στη φωνή του, ρε παιδί μου. Κάθεται και στα εξηγεί. Και πραγματικά τα καταλαβαίνει. Πολύ σημαντικό. Μεταδοτικότητα full, ρε. Ό,τι και να συζητήσει με τον Θοδωρή. Φίλε, εγώ το λέω πάντα σε κάθε κλάδο, αν δεν πέσει στον σωστό δάσκαλο και άμα ο δάσκαλος δεν γουστάρει να σε μάθει, ας πούμε, και αυτά, ό,τι δεν πάει να σου μάθει, ξέρω, να βιδώνεις βίδες. Είναι όμως και ο τρόπος που θα λέει. Δηλαδή, δεν θα λέει όπως τα λέω εγώ, κάνε αυτό, κάνε εκείνο, κάνε τ' άλλο, ξέρεις, που είμαι λίγο πιο αγχώδης. Έχει φοβερή μεταδοτικότητα. Είναι, ξέρεις, έχει έναν τόνο φωνή. Θα σου πει αυτό. Και εσύ το έχεις. Όχι τόσο. Εντάξει, δηλαδή, εγώ τόση ώρα, ρε παιδί μου, σ' ακούω όντως. Όχι τόσο. Δεν καταλαβαίνεις. Σταμάτα. Όχι, φοβερός και, ρε παιδί μου, κάποια στιγμή τον έστειλα σε ένα φίλο που είχε κάτι προβλήματα με τυριά. Του είπα: ρε Θοδωρή, ξέρεις κάτι, είναι αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Όντως πήγε, έχει και άποψη και έχει και γνώση και έχει και τους κατάλληλους συνεργάτες, ας πούμε. Δηλαδή, τον έστειλε. Το έστειλε κάπου τα τυριά για να τα καθαρίσουν, δηλαδή ξέρει τι διαδικασίες που είναι. Εγώ δεν περίμενα, ας πούμε, ότι υπάρχουν τέτοιες διαδικασίες. Είναι. Ο οποίος έχει σπουδάσει. Καταρχάς υπάρχει στη Γαλακτοκομική Σχολή Ιωαννίνων. Υπάρχει κλάδος. Ναι, είναι η Γαλακτοκομική Σχολή Ιωαννίνων που βγάζει τυροκόμους. Και ο Θοδωρής είναι τώρα στο Πανεπιστήμιο στο Γεωπονικό που είναι στην τεχνολογία τροφίμων στην ουσία. Απλά κάνουν πολύ πιο εξειδικευμένα πράγματα. Ναι, δουλεύουν και με ζύμες και με μύκητες. Βλέπεις όμως ότι. Βλέπεις, εσύ τα ξέρεις σίγουρα, τα βλέπεις. Εγώ όμως, σαν άσχετος αυτή τη στιγμή, βλέπω, ρε παιδί μου, ότι κυριολεκτικά αυτό που εμείς βλέπουμε σαν ένα παντοπολείο σε μια γωνία, έχει από πίσω, ρε παιδί μου, μια ολόκληρη επιστήμη. Και όχι μόνο, δεν είναι μόνο φέρε μου 3 κιλά παρμεζάνα, την κόβω. Καλά, αυτό είναι στην ουσία, έτσι.
Αν έχεις ένα παντοπολείο, αυτό είναι. Το έτοιμο προϊόν αυτό είναι. Παιδί μου, είναι εμπόριο. Εννοείς το εμπόριο εσύ. Όχι, ναι, είναι αλλά να σου πω εμπόριο. Αν κάτι. θες να ασχοληθείς λίγο παραπάνω. Εκεί πας σε άλλα μονοπάτια. Και αν σε ενδιαφέρει κιόλας, δηλαδή Ναι. πώς εσύ θα πεις για τις κάμερες, παιδί μου, θα πάρω 10 φακούς. Εγώ βλέπω μια φωτογραφική μηχανή. Ναι. Δεν καταλαβαίνω κάτι παραπάνω. Δηλαδή, Λες εγώ αυτό ήξερα γιατί ότι έχει με αυτά. αυτό που εσύ τραβάς βίντεο, εγώ τραβάω φωτογραφίες διακοπές μου. Εσύ αυτή τη στιγμή μου έχεις μιλήσει για τη συντήρηση. Για να ανοίξει ένα μπακάλικο αυτή τη στιγμή. Ένα delicatessen. Για να ανοίξει αυτή τη Μπακάλικο. στιγμή. Πρέπει να έχεις, παιδί μου, ένα δίκτυο. Πρέπει να έχεις γνώσεις συντήρησης και εν μέρει τυροκομείας. Και Όχι μόνο, δεν χρειάζεται. Επειδή εγώ θέλω να ξέρω πώς γίνονται τα πράγματα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να το ξέρεις για να ανοίξει ένα μπακάλικο. Μερικές φορές έχει να κάνει Το προσωπική, ότι- ρε παιδί μου. Ναι, το ότι θες ψυγείο για να τα συντηρήσεις. Εσύ, ανοίγοντας το μαγαζί σου έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ, ανοίγοντας το μαγαζί σου, το άνοιξες στην αρχή σαν κριτικά, μετά είπες να εξελιχθούμε να βάλουμε και λίγο αυτό, να βάλουμε και λίγο αυτό. Και ακόμη και αυτή τη στιγμή είσαι σε mood ότι κοίτα να δεις, δηλαδή πότε έφτιαξες το τυρί, το δικό σου. Πριν 3 χρόνια, 2-3. Πριν 2-3 χρόνια και είσαι 25 χρόνια. Άρα, ακόμη και αυτή τη στιγμή που θα μπορούσε να πεις ότι κοίτα να δεις, εγώ έχω τη θέση μου στην αγορά, έχω φτιάξει τον κατάλογό μου, έχω φτιάξει τους κωδικούς μου, πάλι μπήκε σε παιδί μου στη λογική ότι ξέρεις τι, κάτσε να φτιάξουμε κάτι ακόμα. Έχει φτιάξει ήδη ένα Κάτσε δεύτερο. Δεν στο έχει πει ακόμα. Νάτος. Δεν έχει βγει ακόμα στην αγορά. Όχι ακόμα, θέλει Επίσημος. λίγο καιρό. Το δουλεύετε. Ναι, και Στο ίδιο είναι. τυροκομείο. Στο ίδιο τυροκομείο τώρα και μιλάμε και με έναν άλλο φίλο ρε παιδί μου, που είχε ένα τυροκομείο στην Αρκαδία να φτιάξω και εκεί κάποια. Είναι secret. Ναι, ρε παιδί μου, εκεί πέρα εντάξει, επειδή είναι όχι πιο μικρό τυροκομείο, πιο μικρά καζάνια, εκεί πέρα μπορώ να πάω να τα φτιάξω κι εγώ. Επειδή έχουμε μια τέτοια σχέση. Υποτίθεται ότι όταν τελειώσει ρε παιδί μου η ανακαίνιση που κάνει τώρα, που αλλάζουν κάποια καζάνια, λίγο το. Η διαδικασία παραγωγής. Ναι, λίγο τη διαδικασία τη παραγωγή, θα μπορέσω να πάω ας πούμε, να κάνω 2 πειράματα που θέλω σε ένα πιο μικρό βαθμό. Για να φτιάξεις ένα τυρί δικό σου, εσύ βασίζεσαι πάνω σε μια ήδη υπάρχουσα συνταγή και μετά την τροποποιείς. Δεν τροποποιώ τη συνταγή, εγώ του βάζω γεύση. Όχι. Δεν μπορώ να κάτσω να κάνω τη Τροποποιείς το διαδικασία. τυρί σαν τυρί, το εμπλουτίζεις με Το τα έξτρα. ξεκινάς από την αρχή, από γάλα. Όχι, όχι. Εγώ ρε παιδί μου, τι κάνω. Ναι, εγώ για να κάνω αυτό το πείραμα, ας πούμε, έτυχε αυτό το κάναμε στη σχολή, γιατί είχαμε ένα μάθημα. Bring your own booze ήταν η φάση, ότι φέρτε πράγματα να βάλουμε μια γεύση στο τυρί. Και εγώ παίξανε πάντα τα τελετριμμένα, ρε παιδί μου, ξέρεις, πάπρικα, πιπέρια, Ναι. ρίγανες. Το κλασικό το ελληνικό, ρε παιδί μου, τρούφες. Η ερώτησή μου είναι ότι θα πάρεις, ας πούμε, ένα έτοιμο τυρί, π.χ. μια γραβιέρα και θα πεις θα κάνω γραβιέρα με πιπέρι, ή θα πεις ότι φτιάχνω από γάλα ένα τυρί με πιπέρι. Με άλλη διαδικασία, Όχι, να αναγκαστικά. αλλάξει καλλιέργεια και αυτά. Δεν Αναγκαστικά θα το ξέρω, κάνεις. με διαδικασία τάδε. Αναγκαστικά θα το κάνεις από γάλα. Έχεις δηλαδή, την γάλα θα αλφα πάρεις και γραβιέρα, από Από μέσα. γάλα. Ναι. Μα αυτό δεν είναι ότι Δεν μπορείς να βάλεις. εμπλουτίζεις ένα τυρί. Πώς θα βάλεις μέσα Δεν πιπέρι, ξέρω, εσύ είσαι ειδικός. Ο φωτογράφος είναι. πώς θα βάλεις μέσα για να το τρυπήσεις. Δεν ξέρω. Δεν γίνεται. φίλε. Αυτό παίρνεις γάλα κανονικά, το πυροκομείς και το βάζεις στη γεύση αναλόγως. Το κάνεις. Μπορεί να το έλειωνες, να ρίχνεις τα πιπέρια, να τα Και να ανακάτσεις και να ξανακάνω το το βάλεις σε τυρί. καλούπι μετά. Όχι, εντάξει. Για περισσότερες οδηγίες τυρί, για περισσότερες Τι εννοείς? οδηγίες τυρί θα ακολουθήσετε με. Τι εννοείς, το είδος. Αν είναι αν είναι πρόβιο, αν είναι αγελαδινό, αυτό εννοείς. Όχι, ό,τι γάλα θες. Ό,τι γάλα θες. Γραβιέρα στην Ελλάδα κιόλας λέμε ρε παιδί μου οποιοδήποτε σκληρό τυρί. Απλά γραβιέρα pop. Από Εκατερίνη και πάνω. Όχι, κασέρια. Κασέρια είναι και άστο, μην πιάσουμε αυτή την κουβέντα, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Οκ. Πάντα στο θέμα των τυριών, πάντα θυμάμαι τον εαυτό μου, ειδικά όταν πήγαινα σε μπειραρίες και τέτοια, το πρώτο που έκανα ήταν να δω την πιατέλα τυριών, ας πούμε. Τι είχε, γκούντα, ένταμ. Διάφορα. αλλά τα απλά κάποτε. Παρμεζάνα και σκληρά και τυριά. Τώρα με την πύρα δεν πλέον- είσαι για παρμεζάνα. Πλέον πας με τα καινούργια δεδομένα, τα νέα δεδομένα και σου βγάζουν γκούντα παλαιωμένη, σου βγάζουν κανένα μοντεβερονέζε. Πού να τα βρεις Κάτι αυτό. σκληρό, ήταν σκληρά τυριά πάντως. Και αυτό που μου έκανε εντύπωση, παιδιά, η μάνα μου, εγώ θυμάμαι, πάντα έκανε μαρμελάδα σίκο. Ναι, μαρμελάδα σίκο. Και κάποια στιγμή πήγα εδώ στο Περιστέρι μια μπειραρία και παραγγέλνω τα δύο και μου βάζει μέσα στη μέση μαρμελάδα σίκο. Και ήταν η πρώτη φορά, ας πούμε, από τις πρώτες φορές μικρός και αυτά. Ο συνδυασμός. Φίλε,
Ναι, οι ορίζοντες ανοίξανε. Και παθαίνω το πρώτο σοκ. Και αρχίζω μετά και συνειδητοποιώ ότι. Όπα. Εδώ έχουμε κάτι σοβαρό. Έχεις μαρμελάδες στο μαγαζί? Μαρμελάδα σίκο μόνο. Όχι. Κλασικές μαρμελάδες, ναι, ρε παιδί μου, αλλά πλέον παίζει πολύ η φάση που λένε το τσάτνεϊ, που εγώ το λέω πικάντικη μαρμελάδα. Πικάντικη γιατί, είναι καυτερό? Έχει λίγο μια ένταση. Όχι, κοίταξε, το τσάτνεϊ, ρε παιδί μου, στην Ινδία είναι μια σάλτσα. Το τσάτνεϊ, έτσι όπως το πήραν οι Άγγλοι και το δημιουργήσαν, είναι δεν είναι μαρμελάδα ακριβώς. Είναι ένα παρασκεύασμα από φρούτο, ζάχαρη και έχει και ξύδι συνήθως μέσα και μπορεί να έχει και άλλα μπαχαρικά. Δηλαδή, μπορεί να του βάλεις ginger, μπορεί να του βάλεις ξύδι, μπορεί να του βάλεις ό,τι άλλο θες. Αλλά στην ουσία ναι, είναι ένα γλυκό παρασκεύασμα για συνοδεία αλμυρών, ας πούμε. Τυριά αλλαντικά. Στην Ινδία το τσάτνι δεν έχει καμία σχέση. Είναι σάλτσα. Εντάξει, είναι ειδική περίπτωση αυτή. Δεν μπορώ, τόδα, δεν γινόταν να τα αφήσω. Εκτός κι αν είσαι Ινδιάζουσα περίπτωση. Ινδιάζουσα περίπτωση. Συνεχίζει. Θα κάνουν οι κάρτες. Κοίτα να δεις. Όχι η Ινδική κουζίνα, θα πήγαινε στα Ινδικά τα street food. Αυτό σου αξίζει. Αυτά τα αστεία. Ωραία. Τέλος πάντων, είναι και αυτό, ρε παιδί μου. Εγώ μετά από αυτό άρχισα και δοκίμαζα σπίτι μου και έβαζα ψωμί, μαρμελάδα, φέτα. Σοκ. Να φας να φας κρέπα, σοκολάτα, μπανάνα, φέτα. Κρέπα, σοκολάτα, μπανάνα, φέτα. Γιατί όχι. Το έχεις δοκιμάσει ή λες τώρα κάτσε να δω αν με πετύχει? Όχι, είναι εξαιρετικό. Όταν δούλευα σε ένα ξυλουργείο, είχε αλλάσει πήραν κορδέλα και παίξαμε έτσι. Θα βάλουμε στο βίντεο ενότητα αστεία, το αστείο μέρος. Βασικά, αστεία, τελίτσες. Ερωτηματικό. Αστεία. Κατάλαβε μαυρό. Το ποντίκι. Λοιπόν, έχεις δοκιμάσει φέτα μαρμελάδα? Να δοκιμάσεις. Με φέτα δεν έχω δοκιμάσει. Ψωμί μαρμελάδα, χωρίς πλάκα. Ψωμί μαρμελάδα και φέτα, αλλά όχι κάποια φέτα, ρε παιδί μου, με απαλή γεύση. Μια έντονη γεύση τύπου καλαβρίτων ή τσατσουλής που είπαμε πριν, που έχει πολύ έντονη γεύση βαρελιού. Κάνει τρομερή αντίθεση. Εντάξει, εμένα το στάνταρ είναι, ρε παιδί μου, ανθότυρο με μέλι και σουσάμι, γραβιέρα με μέλι και σουσάμι. Το λατρεύω. Να βλέπεις π.χ. Το ανθότυρο. Καθόλου, εγώ το Σκέτο δεν το τρώω ούτε εγώ. Μου το βάζανε στις δίαιτες, παιδιά, και τους έλεγα εσείς, βάλτε μου 10 γραμμάρια φέτα. Μην μου βάζετε ανθότυρο, δηλαδή, νιώθω σαν κάτι να μασάει το στόμα μου χωρίς να νιώθει γεύση. Και έχω και τους άλλους που μου λένε, τι λες. Βέβαια, εντάξει, και το ανθότυρο έχει σημασία και η περίοδος που θα το φας. Όχι, εντάξει, τώρα πια όχι τόσο. Ναι, δεν ήμουν πολύ καλά Γιατί- αυτή την περίοδο. Εμένα. Το Συνεχίζουμε. ήθελες έτσι, κοιτάω. Συγγνώμη. Εγώ φταίω. Εγώ είχα πάει σε ένα τυροκόμο στην Κρήτη, ρε παιδί μου, που είναι δίπλα από το χωριό μου. Αυτό κάνει γαμώτα τυριά, αυτό τα οριμάζει σε συνθήκες σπηλιάς. Γαμώτα τυριά τώρα, δεν καταλαβαίνεις. Κύριος Γιώργος. Ποιος? Κύριος Γιώργος. Όχι, ο Μανώλης, ο Μανώλης. Μανώλης. Και έχω πάει σπίτι, έχει κουκιά τέτοια, οπότε τρώμε και μου λέω βγάλω και ένα ανθότυρο. Τι με έτσι, ένα ανθότυρο, Λοιπόν, και βγάζει ένα ανθότυρο, μαλάκα ζεστό. Δηλαδή, το είχε κάνει πριν από μία ώρα, ξέρω εγώ. Και ήταν ζεστό. Και βγάζει. Έχει τυροκομίσει, είχε μείνει το τυρόγαλο, έβγαλε το ανθότυρο. Οπότε το έχει κάνει πριν από μία ώρα. Γιατί κάτω από το σπίτι Φρεσκοφτιαγμένο του. εντελώς φάση. Κάτω από το σπίτι του, ναι, ρε, κάτω από το σπίτι του είχε το τυροκομείο. Πετάει από πάνω μέλι, θυμάσαι και με το πλαστικό, το παλιό που το τράβαγε και έφευγε το δοντάκι προς τα πίσω και έτρεχε μέλι. Το θυμάσαι. Πού το βρήκε αυτό. Δεν ξέρω. Γιώργος ήταν Δηλαδή, έτσι, στο πλατάνια, στο όχι πλατάνια, πώς λέγονταν. Παίζει να δω ποτέ. Και πέφτει τώρα το μέλι επάνω και γίνεται μαζί με το ζεστό το ανθότυρο ένα πράγμα. Δεν βάζει το μυαλό σου και το ανθότυρο. Δεν είναι από τα τρία που μου αρέσουν. Το πρώτο που βλέπεις ένα, ας πούμε, καφενέ, παύλα μεσεδοπολείο, εσύ τα ξέρεις καλύτερα. Πάση τέτοια. Πάμε και σε τέτοια. Λοιπόν, το πρώτο που βλέπεις, ρε φίλε, δεν είναι τυχαίο ότι βλέπεις το κλασικό είτε φέτα, είτε δηλαδή ανθότυρο, πίτα, μέλι, σουσάμι, ξέρω και αυτά. Που εμένα είναι το πρώτο, δηλαδή
Είναι κάτι που δεν θα λείψει ποτέ από το τραπέζι και σε όλες τις παραλλαγές, ας πούμε. Ωραίο. Ναι, αλλά το μέλι ταιριάζει. Και η μαρμελάδα ταιριάζει. Σήκω. Δεν θέλω να σηκωθώ τώρα, αλλά... Σήκω να φύγουμε. Σήκω, δεν θέλω να φύγω τώρα. Μαρμελάδα. Εγώ φταίω, συγγνώμη, Βαγγέλη. Θα το δοκιμάσεις με κάθε μαρμελάδα. Εγώ το έχω δοκιμάσει με κεράσι, με φράουλα, με σίκο, με κιδόνι. Το κιδόνι το ακούω. Με κιδόνι. Μαρμελάδα παιδιά. Οκ, δεν έχω δοκιμάσει. Μαρμελάδα μελιτζάνα. Δεν τρώω. Ούτε αυτό έχω δοκιμάσει. Ούτε εγώ. Διακρινά Μπορώ να πω όμως ότι κάτι είπα σε μελιτζάνα. Μελιτζανάκι γλυκό. Μελιτζανάκι γλυκό. Υπάρχει γλυκό κουταλιού γιγάντες. Υπάρχει γλυκό του κουταλιού ντομάτα. Στο παραγκό. Υπάρχει γλυκό του κουταλιού μανιτάρι. Οκ. Υπάρχει γλυκό του κουταλιού καρότο. Το podcast θα δείτε άμα σου περισσεύει ζάχαρη. Θα μπορούσε. Πώς φτιάχνετε ένα τυρί. Δηλαδή, εγώ είμαι άχρηστος. Άχρηστος δεν είμαι. Είμαι άσχετος. Εγώ είμαι άσχετος. Αυτό το ξαναείδα. Ενδεχομένως και άχρηστος. Ενδεχομένως. Θα Δεν δείξει το ξέρεις. μοντάζ. Λοιπόν, Πολύ παίζεται. γιατί ρε, αφού μιλάμε για πρόβια τυριά. Δεν μπορεί να είναι και γύδινα, έλα. Λοιπόν. Πώς φτιάχνετε ένα τυρί. Μια απλή διαδικασία, ρε παιδί μου, δεν θέλω να μου πεις για όλα. Η βασική του, ας πούμε, πώς ξεκινάει. Τώρα έπρεπε να είχαμε εδώ το Μαθιουδάκι. Γιατί? Α, ναι. Πώς έπαιρνε τηλέφωνο και σε Για τη μοτσαρέλα. Για τη μοτσαρέλα. Την έκανε όμως. Τι έκανε. Παίρνεις γάλα, το παστεριώνεις ή παίρνεις ένα έτοιμο παστεριωμένο. Βάζεις, δηλαδή. Το παστεριώνεις, δεν το βράζεις ακριβώς. Α, Αλλάζουν οι θερμοκρασίες. ναι, ναι. Παστερίζουν, γίνεται σε πολύ συγκεκριμένες θερμοκρασίες. Ή παίρνεις ένα έτοιμο παστεριωμένο γάλα, ό,τι μπορείς να κάνεις. Το καλλιεργείς, το πετάς μέσα λίγο γιαουρτάκι στην ουσία, χωρίς την πέτσα, με μια συγκεκριμένη αναλογία. Γιαούρτι το κλασικό, Γιαούρτι στραγγιστό. Όχι, γιαούρτι Ναι. παραδοσιακό. Παραδοσιακό, όχι στραγγιστό. Παραδοσιακό. Αφαιρείς την πέτσα, εμβολιάζεις το τυρί, ρε παιδί μου, με 1-2% αναλογία. Πιτιά. Πιτιά είναι είτε ζωή. Η πιτιά στην ουσία είναι ρενίνη. Η ρενίνη βοηθάει στην πήξη του γάλακτος. Με οικητές. Τι είναι η ρενίνη? Η ρενίνη είναι ένα Ναι. ένζυμο. Ευχαριστώ. Είναι ένα Δεν ένζυμο. πρόλαβε να δει. Είναι ένα ένζυμο. Αυτό στην ουσία τι κάνει? Πίζει το γάλα, μετά το κόβεις, αναλόγως αν θες να κάνεις ένα σκληρό ή ένα μαλακό τυρί, σε ανάλογο μέγεθος, από 2 εκατοστά μέχρι μισό εκατοστό, αναλόγως τι γάλα έχεις. Οκ. Αναθερμαίνεις, το ψήνεις στην ουσία και αυτό βοηθάει στο διαχωρισμό των υγρών. Σαν διήλυση, ας πούμε. Όχι, δηλαδή. όχι. Το ζεσταίνεις και αφαιρείς την υγρασία στην ουσία. Οκ. Και καταλήγεις με ένα τυρόπιγμα. Αυτό το παίρνεις, το βάζεις σε μία βάση, το πατάς. Ουσιαστικά μετά το στραγγίζεις, ας πούμε. Δηλαδή βγάζουν τα υγρά Όχι, όλα. όταν γίνεται η αναθέρμανση του τυροπίγματος, στην ουσία χωρίζει την υγρασία από το πίγμα. Πώς τη χωρίς, φεύγει, είναι σε κατσαρόλα καταρχάς, σε Όχι, τηγάνι, σε καζάνι. όλο αυτό είναι μαζί. Έτσι, το ανακατεύει συνεχώς και χωρίζει η υγρασία από το πίγμα. Οκ. Άρα Στην βγαίνει ουσία, ένα όταν σκληρό έχεις- κομμάτι, ας πούμε. Έρχεται σφίγγει, Βγαίνουν πολλά βγαίνουν μικρά υγρασίες. σκληρά κομμάτια. Και τα αρχίζεις και τα Τα οποία μαζεύεις. τα μαζεύεις, στραγγίζεις το ζουμί, το υγρό, το τυρόγαλο στην ουσία. Το βάζεις είτε σε πανί είτε σε μία βάση τυριού. Και μετά ξεκινάς τη διαδικασία πιέσεις, αλάτισμα, ό,τι πρέπει να γίνει. Εκεί είναι για να μετά, ρε γίνει. παιδί μου, που ουσιαστικά επεμβαίνεις στο τι γεύση θα πάρει. Ναι. Μπορείς να επέμβεις και πριν, αλλά θα σου μείνει ένα τυρόγαλο το οποίο θα είναι άχρηστο. Άρα δεν μπορείς να πει. Μπορείς να επέμβεις, ρε παιδί μου, γιατί μετά από το τυρόγαλο, στην ουσία πας στο κέρδος του παραγωγού, το οποίο βγάζεις τις μυζήθρες. Μπορεί να είναι το νοπό, το φρέσκο, αυτό το ανάλατο, μπορείς να το κάνεις ξερή μυζήθρα, μπορείς να κάνεις ενδεχομένως ξινή Είναι μυζήθρα. το κέρδος του παραγωγού. Είναι το κέρδος του παραγωγού. Στην ουσία είναι απόβλητα τα οποία τα παίρνεις και βγάζεις ό,τι μπορείς να βγάλεις μέσα. Ό,τι πρωτεΐνες έχουν μείνει, ό,τι λιπαρά έχουν μείνει. Για να βγει Και βγάζεις μυζήθρα. Οκ. Άρα ουσιαστικά, ρε παιδί μου, σε μια διαδικασία τυροκόμησης μπορείς και από το. Ας πούμε, από το. Πώς να σου το πω, από αυτό που είναι να πετάξεις, θα βγει άλλο προϊόν μετά. Ναι, θα βγάλεις ό,τι μπορείς. Άρα δύο προϊόντα με μια τυροκόμηση, πρακτικά. Ναι. Και υπάρχει και το πριν της τυροκόμησης που σετάρεις το γάλα εκεί που το θες.
Σετάρεις το γάλα, ρε παιδί μου, εκεί πέρα που το θες. Δηλαδή, μπορεί να έχεις ένα γάλα το οποίο είναι full στα λιπαρά. Αυτό θα το περάσεις μια φυγοκέντρηση, θα το αφαιρέσεις την κρέμα στην ουσία. Όλα τα λιπαρά θα αφαιρέσεις. Και θα σετάρεις το γάλα εκεί που θες. Δηλαδή, αν έχεις ένα γάλα πάρα πολύ λιπαρό, έχεις ένα πρόβιο το οποίο μπορεί να είναι στο 7-7,5% λιπαρά, εσύ θες να τεροκομίσεις στα 6 ιδανικά. Οπότε αυτό το 1,5% μπορείς να το κρατήσεις και να το πουλήσεις σαν κρέμα. Κάπως έτσι βγαίνει και το βούτυρο. Το βούτυρο είναι άλλη διαδικασία. Παίρνεις την κρέμα, την ξαναοριμάζεις. Αυτή την κρέμα είναι ουσιαστικά που βγαίνει από αυτή την κρέμα μπορείς να βγάλεις το βούτυρο. Απλά θα πάρεις γάλα και θα βγάλεις βούτυρο. Άρα δεν είναι ότι θα... πάλι μιλάμε για άρα με 3 προϊόντα με... Η κρέμα και το βούτυρο είναι μια πολύ ακριβή διαδικασία. Θέλει χέρι, θέλει ζυμώματα, είναι λίγο διαφορετικό. Ωραία. Αλλά ναι, σαν πρώτη ύλη το γάλα μπορείς να βγάλεις σαν παράγωγα πάρα πολλά. 3-4. Ναι, με μια τυροκόμιση πρακτικά σου μένουν. Με μια τυροκόμιση βγάζεις 2. Ναι. 2 τουλάχιστον. Ωραία. Κάτι που είπαμε πριν, ρε παιδί μου, αλλά ξέχασα να το ρωτήσω. Βασικά μια απορία που έχω που θέλω να το διαλύνεις λίγο. Ισχύει ότι η φέτα, για να λέγεται φέτα, πρέπει να έχει γίνει σε ξύλινα βαρέλια, για να λέγεται pop? Όχι. Δεν ισχύει αυτό. Όχι, η φέτα pop στην ουσία, η φέτα επειδή είχε γίνει και πολύ μεγάλος δώρος, επειδή είναι το πιο εξαγώγημο προϊόν της Ελλάδας. Δηλαδή, σκληρά τυριά βγάζουν σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Λευκό τυρί. Όχι, σκληρά τυριά. Εγώ σου λέω, ας πούμε, για γραβιέρες. Γενικά, ναι. Έτσι, γραβιέρες, έχεις τις ελβετικές που είναι top. Έχεις γαλλικά τυριά, παρόμοια, έχεις ταλικά επίσης παρόμοια. Ένα πολύ ξεχωριστό, πολύ μοναδικό τυρί στα παγκόσμια είναι η φέτα. Καταρχάς το pop ισχύει μόνο για την Ευρώπη. Δηλαδή στην Αυστραλία μπορείς να πάρεις ένα λευκό τυρί από την Νότια Αφρική, ας πούμε, ή από το Μεξικό, το οποίο μπορείς να το ονομάσεις φέτα. Και είναι μια πολύ ξεχωριστή κατηγορία τυριού. Γιατί το pop είναι αποκλειστικά και μόνο για την Ευρώπη. Δεν ισχύει κάπου αλλού. Εγώ μπορώ να πάω Αμερική και να φτιάξω φέτα. Και να λέω ότι έχω φέτα. Δεν μπορείς να το εξάγεις στην Ευρώπη και να το πεις φέτα, αλλά μπορείς να το εξάγεις σε μια οποιαδήποτε χώρα. Σοκ. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτά τα pop που λέμε ισχύουν καθαρά μόνο για την Ευρώπη. Άρα και η γραβιέρα και τα γαλλικά τυριά και τη μοτσαρέλα, παρμεζάνα, όλα αυτά δηλαδή είναι μόνο η Ευρώπη. Ναι. Και δεν ξέρω αν υπάρχει και κάποια διμερή σχέση, ας πούμε, με άλλες χώρες που να πεις ότι τα pop δεν μπορείς να εισάγεις κάτι. Αλλά δεν ξέρω αυτό καθόλου. Ξέρω σίγουρα ότι το pop είναι για την Ευρώπη. Καμία άλλη. Το μόνο πολύ ξεχωριστό είναι το παραδοσιακό ελληνικό γιαούρτι. Το παραδοσιακό ελληνικό γιαούρτι, επειδή έχει και ένα συγκεκριμένο τρόπο που παράγεται, είναι παραδοσιακό ελληνικό γιαούρτι. Δεν μπορείς να το ονομάσεις κάπως αλλιώς. Δηλαδή είναι το Greek yogurt και είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Στην Αμερική και στην Αυστραλία είναι Greek yogurt. Είναι ξεχωριστό. Μπράβο, είναι το στραγγιστό. Να σου πω για τη φέτα μόνο πρώτα, για να μην πλατιάζουμε. Η φέτα, όταν έγινε pop, ρε παιδί μου, μπήκαν αρχικά οι συνθήκες το πού θα γίνεται, ο γεωγραφικός προσδιορισμός. Οπότε έγινε όλος ο κεντρικός κορμός της Ελλάδας, η Λέσβος, και η τελεία. Μείναν έξω Κρήτη, Επτάνησα, Δωδεκάνησα. Η Κρήτη δεν μπορεί να φτιάξει φέτα. Όχι, μπορεί να φτιάξει λευκό τυρί. Λευκό τυρί θα ονομαστεί αυτό που θα βγάλει εγωπρόβιο ή πρόβιο, γιατί υπάρχει αναλογία στην pop φέτα, αλλά δεν μπορεί να το ονομάσει φέτα. Γιατί είχαμε πάρει ένα πολύ νόστιμο εγωπρόβιο τυρί από την Κρήτη, το οποίο ήταν οι αναλογίες για να μπορεί να ονομαστεί φέτα, αν μπορούσε. Έχω δοκιμάσει πολλές φορές εγωπρόβιο, κατσικίσιο και όλα αυτά, τα οποία δεν λέει φέτα, λέει κατσικίσιο τυρί. Το κατσικίσιο δεν γίνεται να είναι φέτα ούτως ή άλλως. Γιατί οι προδιαγραφές φέτας είναι το επόμενο, ρε παιδί μου. Αρχικά μπήκε ο γεωγραφικός προσδιορισμός. Καταθέτεις ένα φάκελο, ρε παιδί μου, στην Ευρώπη και λες ότι εγώ έχω αυτό το τυρί, το οποίο θέλω να το φτιάχνω μόνο εγώ. Έρχονται άλλες χώρες, σου καταθέτουν ενστάσεις. Αυτό πρέπει να το στηρίξεις κάπου. Οπότε μπήκε ο γεωγραφικός προσδιορισμός, ο οποίος είναι αυτός που σου είπα, ο κεντρικός τομέας, κεντρικός κορμός της Ελλάδας με την Πελοπόννησο και τη Λέσβο. Από εκεί και πέρα μπαίνουν οι φυλές των εγωπροβάτων, το οποίο αυτό στην πορεία ψιλοέφυγε. Έγινε με εγωπρόβατα τα οποία έχουν ταϊστεί για τουλάχιστον 2 μήνες στην Ελλάδα. Γιατί είχαμε πρόβλημα, υπήρχε ένα θέμα, ρε παιδί μου, με τις φυλές, αν είναι γαλακτοπαραγωγικές
και πόσο γάλα παράγουν. Μετά στην ποσόστοση του γάλακτος, ή 100% πρόβιο ή μέχρι 30% κατσικίσιο μέσα, σαν πρόσμευση. Άρα η φέτα δεν μπορεί να έχει αγελαδινό, ας πούμε. Όχι, για κανένα λόγο. Okay. Και δεν μπορεί να είναι έχει 65 πρόβιο, 35 γίδινο. Και αυτό μπορείς να το δεις με αναλύσεις, ρε παιδί μου. Μπορείς να ανακαλύψεις DNA, τι ζώο έχεις και πόσο είναι. Και αυτό έτσι, ρε παιδί μου, δημιουργήθηκε η pop φέτα. Ωραία. Φαντάζομαι, εν τω μεταξύ, τώρα επειδή είπες για τη Λέσβο, δεν ξέρω τι μέσο είχαν οι... Έχουμε πάρα πολλά πρόβατα. Άκου τι, προχθές είχα, ρε παιδί μου, ένα νεκρεοπόλη, ένα χασάπι, και τι μου είπε, μου λέει, τα πρόβατα, λέει, και τα αρνιά της Λέσβου, είναι μαζί με των Ιαννίνων, τα καλύτερα της Ελλάδας. Έχει να κάνει χλωρίδα, έχει να κάνει τα φαγητά. Ναι, δηλαδή, και τώρα με το που μου πες Λέσβο, λέω τι μέσο είχαν αυτοί τώρα και μπήκανε σε όλα τα. Δηλαδή, και αυτά. Αντιθέτως, π.χ. είχαμε τη συζήτηση και του έλεγα π.χ. για την Άξο και μου είπε ότι που υπάρχει ένας μύθος για το Ανάκι Νάξο, ας πούμε, λέει όχι τόσο, λέει η Νάξος έχει τρομερά γουρούνια. Okay. Και αυτά. Αυτό. Και εντάξει, η Νάξος έχει και τυροκομεία πάρα πολλά. Τα γουρούνια συνήθως, επειδή τυροκόμιση γενικά σαν διαδικασία, έχει πάρα πολλά απόβλητα. Απόβλητα εννοώντας το τυρόγαλο, ρε παιδί μου. Το τυρόγαλο είναι πολύ πλούσιο σε λακτόζη. Η λακτόζη είναι ένας πολυζαχαρίτης. Παραδοσιακά τα τυροκομεία είχαν και χοιρινά δίπλα, γιατί εμπλουτίζουν την τροφή τους, τα θυράματα που έχουν για να φάνε, τα μουλιάζουν μέσα σε τυρόγαλο, οπότε τα χοιρινά παχαίνουν. Okay. Και είναι εντός εισαγωγικών, ρε παιδί μου, αποθήκες θερμίδων, αν το δεις. Και φαντάζομαι θα τους δίνουν και αυτή τη πιο αλμυρή γεύση. Δεν ξέρω αν δίνει γεύση, σίγουρα τα παχαίνει. Το κάλυψα να το τυρί. Πάμε τώρα λίγο στο θέμα αλαντικών. Αλαντικά, ναι. Είναι και το αγαπημένο του Χρήστη.